Φτάσαμε στο σπίτι του Τάσου του Μπακασέτα, στα ψηλά της Τραπεζούντας και έχουμε και ωραία θέα. Από εδώ κατάγομαι. Αλλά είναι η καταγωγή μου. Η μισή στην Τραπεζούντα, Σαββίδης λέγονται εδώ πέρα που είμαστε. Από εδώ είναι η καταγωγή μου. Ένας αυτός και ένας στο Ιβάν. Παππούς μου, Και άλλοι πολλοί εδώ. παππούς μου, γιαγιά μου από εδώ ήρθανε. Από ποια μέρη, πες μας. Ο παππούς μου ήταν από τη Νέα Σάντα, από τη Σάντα, το Πιστοφάντο, την Ενωρία, και η γιαγιά μου ήταν από την Αργυρούπολη, τώρα είναι Γκυμούσχανε. Πρώτη φορά θα ακουστεί στην κάμερα από το ίδιο χωριό της εδώ πέρα της περιοχής είναι και ο Ιβάν Σαββίδης και ο Σαββίδης. Από το ίδιο χωριό εδώ της Τραπεζούντας. Έξω από την Τραπεζούντα, βέβαια, 2 ώρες. Όχι, ούτε καν Από το ίδιο χωριό της Σάντας. Όχι, ούτε καν από το ίδιο χωριό. Ακόμα χειρότερο. Από το ίδιο σπίτι. Η Σάντα είναι 7 χωριά. Να. Τι είναι ένωση. Θα μπορούσε να είναι από διαφορετικά χωριά. Αλλά μιλάμε ότι είναι από το ίδιο χωριό. Από το ίδιο χωριό της Σάντας. Δηλαδή ο Ιβάν και ο παππούς μου ήρθαν από το ίδιο χωριό. Άρα ο Ιβάν είναι θείος σου. 1000 άτομα είχε το χωριό. Ήταν και οι δύο Σαββίδες. Τώρα οι πιθανότητες είναι πολλές, νομίζω. Λοιπόν, φίλες και φίλοι του Μπεταράδες, γεια σας. Είμαστε στο σπίτι του Τάσου Μπακασέτα για το μέρος της συνέντευξης που αφορά αποκλειστικά τον Τάσο Μπακασέτα με φόντο τη Μαύρη Θάλασσα. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Τι είπα, παιδιά, εμείς ευχαριστούμε που μας επισκεφθήκατε. Θα το κάνουμε πιο συχνά, σας το υποσχόμαστε. Καλούτσικα είναι το Τάσο. Ξυπνάς το πρωί, θέα. Καλά είναι. Καλά είμαστε, εντάξει, όχι, είναι ωραία. Παράπονο δεν έχουμε. Γλυφάδα ή Μαύρη Θάλασσα. Δηλαδή να έχεις θέα, ας πούμε, εκείνη τη θάλασσα ή εδώ. Εδώ, ρε, δεν παίζεται. Ναι. Μαυρίλα, έτσι στις εικόνες πρέπει να είναι η ψυχή σου. Έχεις κάνει ποτέ μπάνιο εδώ? Όχι. Δεν είναι για μπάνιο, Δεν νομίζω ότι είναι. Κάνουν μπάνιο. Θα μου πεις εδώ κάνουμε σε εμάς, στο θερμαϊκό. Ναι, εγώ δεν ξέρω, δεν θα το έκανα ποτέ. Δεν θα το επιχειρούσες. Όχι, δύσκολα. Κοιτάξτε, στην Αρετσού πρέπει να είναι καλύτερα. Που άμα μπεις, δηλαδή μπορεί να βγεις με τρίτο πόδι, αλλά. Με ουρά. Ναι, εδώ δεν θα μπαίνα. Μόνο για στοίχημα θα μπαίνα. Δηλαδή δεν μου λέγες εγώ σου δίνω τόσο. Έτσι θα μπαίνα. Αυτό να έρθει λίγο πιο μετά τότε που θα έχει και καλό καιρό. Ναι, το βάλουμε. Είναι η θάλασσα που λένε ότι έχει πολύ αλάτι, περιεκτικότητα αλάτι. Το ξέρεις αυτό? Ναι, και εγώ κάτι τέτοιο έχω ακούσει. Ναι. Όχι, ισχύει, γι' αυτό είναι. Είναι πάρα πολύ έντονο δηλαδή, το αλάτι, πολύ περισσότερο από άλλες θάλασσες. Να πω λίγο κάτι. Μια που μιλάμε λίγο για Τουρκία. Ήρθαμε στην Τουρκία και έχει γίνει χαμός. Πάνε για δούνου του για κράχ. Ναι, το είδα κι εγώ. Είναι λίγο τώρα τις τελευταίες μέρες με την οικονομία. Πέφτει και πολύ το νόμισμά τους. Είναι λίγο δύσκολο. Τώρα δεν ξέρω. Διάβαζε ότι ο βασικός μισθός μέσα σε 5-6 μήνες έχει φτάσει από 380 ευρώ στο 220. Εσύ το βιώνεις αυτό στην καθημερινότητά σου, ότι υπάρχει μια φτώχεια? Γιατί εμείς από την Κωνσταντινούπολη μέχρι την Τραπεζούντα καταλαβαίνουμε ότι εδώ έρχονται λίγο πιο αργά τα νέα. Δηλαδή ο κόσμος δεν είναι τόσο. Δεν υπάρχει τόσο ανέχεια, είναι λίγο σαν χωριό. Πιο χαρούμενος, πιο έξω καρδιά. Ναι, εντάξει. Ακόμα όχι τόσο πολύ, γιατί και χθες π.χ. είχαμε ρεπό, αλλά γενικά που το συζήτησα λίγο το θέμα με τα παιδιά που δουλεύουν στην ομάδα και για αυτούς δεν είναι ό,τι καλύτερο. Γιατί έχουν και σχέδια για το καλοκαίρι, κάποιος π.χ. θέλει να παντρευτεί κτλ. Και τώρα με αυτό που γίνεται πάνε πίσω, γιατί ανεβαίνουν και οι τιμές. Δηλαδή στα σούπερ μάρκετ, σε τρόφιμα, ανεβαίνουν τιμές. Τώρα λένε ότι υπάρχει κάποιο σχέδιο. Για να ανθίσει η οικονομία, τώρα θα δούμε. Όταν ζεις σε ένα τέτοιο μέρος, και ξεκινάμε από κάτι άλλο τώρα, τέλος πάντων, αλλά όταν ζεις σε ένα τέτοιο μέρος, το οποίο εντάξει, υπάρχει, ρε παιδί μου, ένα πιο χαμηλό επίπεδο σε σχέση με τον δυτικό κόσμο, ας πούμε. Τα αντιλαμβάνεσαι αυτά, δηλαδή εννοώ, είσαι σε φούσκα ή τα βλέπεις? Όχι, εντάξει. Από την πρώτη στιγμή που είσαι εδώ, μπορείς να δεις μερικά πράγματα. Το πιο σημαντικό από όλα είναι η αγάπη που δείχνουν για την ομάδα. Και αυτό λίγο. Τα σκεπάζει όλα. Τα σκεπάζει, εξορροπεί τα πάντα. Το είδαμε και εμείς. Εντάξει, είναι και θέμα. Εντάξει, και όπως είπαμε και πριν στην προηγούμενη που μιλούσαμε το σιωπή, είμαστε και ένας λαός που έχουμε πολλά κοινά. Οπότε δεν μου φαίνεται εμένα τόσο μεγάλη διαφορά ή κάτι τόσο περίεργο για να μην το συνηθίσω. Θα φανταζόσουν τον εαυτό σου να μένει εδώ ανεξάρτητα από ποδόσφαιρο? Δηλαδή, θα βλέπεις τον εαυτό σου να κάτσει εδώ, ας πούμε, γενικά? Γιατί πώς πάνε κάποιοι Έλληνες και μένουν στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη χρόνια και καταλήγουν να μείνουν εκεί? Ξένοι εννοείς, όχι Έλληνες? Ναι, συγγνώμη, κάποιοι ξένοι. Δύσκολα νομίζω. Λόγω καιρού. Περισσότερο, γιατί ο καιρός εδώ είναι λίγο. Λονδίνου είναι. Ναι, είναι λίγο. Ναι, δεν έχει. Μ' αρέσει ο ήλιος. Είναι ωραίο δηλαδή να ξυπνάς το πρωί, να έχει ήλιο έξω κτλ. Και στις δύο προηγούμενες ομάδες που και στην Αθήνα που ήμουν π.χ. και μετά που πήγα στην Αλάνια που είναι όλο το χρόνο καλοκαίρι,
Είναι ωραίο να ξυπνάς με ήλιο κτλ. Να πούμε ότι όταν φτάσαμε τις 2 πρώτες μέρες είχε full ήλιο. Και το ματιάσαμε. Λέγαμε είχε επόμενο να έρχεστε και τώρα δεν έχουμε δει τίποτα. Ναι, αλλά 3-0 ημίχρονο. Τάσο. Ναι, εντάξει, αυτό δεν αλλάζει με τίποτα. Αυτό έγραψε. Δεν ξεχνιέται. Έχει ξαναγίνει φέτος. 3-0 ημίχρονο. Δεν πρέπει να γίνει τα τελευταία 10 χρόνια 3-0 ημίχρονο. 3-0 ημίχρονο. Τι άλλα κάνουμε δηλαδή. Εντάξει, σήμερα το βίντεο θα είναι αφιερωμένο στην πορεία του Τάσου από τότε που ξεκίνησε μέχρι και τώρα και θα πούμε και κάποιες στιγμές που τον έχουν έτσι χαρακτηρίσει και τον έχουν σημαδέψει. Πώς ξεκίνησες την μπάλα, δηλαδή επειδή είσαι και ένα κορμί που έχεις και ένα ύψος, ρε παιδί μου, αλφα. Ήσουν ανάμεσα σε κάποιο άλλο άθλημα? Όχι, μην τα λες αυτά. Για μπάσκετ, γιατί υπάρχει ένα αστείο. Άσε τώρα, την μπάσκετ. Μπάσκετ είμαστε το απόλυτο 0. Ναι. Κάποιοι σου λένε βέβαια ότι έχεις κάποιες μπασκετικές κινήσεις στο παιχνίδι σου. Τα ξέρεις αυτά με ένα. Ναι. Ο Μαύρος αυτό τα ξέρει. Πάντα έλεγε. Πώς παίζει μπάλα, μόνο με πλάτη παίζει. Λέει πήγε γίνονται σε μπάσκετ. Δεν ξέρω τι λέω, τι μπάσκετ. Όχι, εντάξει. Από την αρχή μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν μπορώ να θυμηθώ πράγματα. Λέω τώρα ότι μου έχουν πει τα αδέρφια μου, οι γονείς μου κτλ. Ότι ήμουν από μικρός, από 2-3 χρονών, 3, ήμουν με μια μπάλα στα πόδια όλη την ώρα. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ από μικρός. Πάρα πολύ. Ήμουν στο σπίτι, μέσα, έξω, τα πάντα. Όπου πήγαινα είχα μια μπάλα. Ναι. Πότε άρχισες να αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει τρόπος ζωής και επαγγελματική σταδιοδρομία, ας πούμε? Να γίνω ποδοσφαιριστής ήθελα από 7 χρονών. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Όλοι θέλουμε να γίνουμε ποδοσφαιριστές 7 χρονών. Αλλά το θέμα είναι πότε καταλαβαίνεις ότι μπορείς να παίξεις πραγματικά και να ζήσεις από αυτό. Το κατάλαβα όταν πρώτο ξεκίνησα στην ομάδα του χωριού, στα 14. Κόρινθος. Η ομάδα λέγεται Θύλα Πετρίου. Ιστορική ομάδα. Ιστορική ομάδα. Ναι, Θιελάρα, μια ζωή. Εκεί όταν ξεκίνησα να παίζω, που έπαιζα στο αντρικό ουσιαστικά. Την πρώτη χρονιά έπαιξα αρκετά παιχνίδια, αλλά όχι όλα βασικός και τέτοια. Όσο περνούσε δηλαδή μετά τα Χριστούγεννα και αυτά, έπαιζα όλο και περισσότερο. Εκεί κατάλαβα ότι μπορώ να κάνω πράγματα, γιατί αγωνιζόμουν και στη μεικτή Κορινθίας. Είχα πάει να δοκιμαστώ και σε κάποιες ομάδες. Αλλά ουσιαστικά τη δεύτερη χρονιά που ήταν καλύτερη και κάναμε και καλή πορεία τη δεύτερη χρονιά με τη μεικτή, εκεί άρχισα. Άρχισαν οι Σιρήνες από τις μεγαλύτερες ομάδες, έτσι. Ναι, είχα πάει να δοκιμάσω σε αρκετές ομάδες και με θέλανε αρκετές ομάδες εκείνο το διάστημα. Και πήγες στον Αστέρα? Ναι, πήγα στον Αστέρα. Ήμουν μεταξύ Αστέρα και Ατρομήτου. Α, μάλιστα. Ναι. Και εσύ πήρες αυτή την απόφαση? Ναι, εγώ την πήρα. Για να είσαι πιο κοντά, ας πούμε, στο μέρος σου. Έπαιξε ρόλο αυτό, ναι. Όχι, είχα και πολύ καλή φιλοξενία, δηλαδή και από την ομάδα. Είχα παίξει και ένα φιλικό με την πρώτη ομάδα τότε. Ήταν προπονητής ο Κωστένουρος στην πρώτη ομάδα και είχε δει ένα παιχνίδι που δοκιμαζόμασταν ουσιαστικά 22 παιδιά. Είχα παίξει και αυτό έπαιξε ρόλο. Έβλεπα δηλαδή περισσότερο εμπιστοσύνη σε μένα και έπαιξε και ρόλο το ότι ήταν και κοντά στο σπίτι μου μισή ώρα, 40 λεπτά. Ναι, αλλά δεν με πίεσαν για κάτι δηλαδή. Τότε στον Αστέρα ήσουν μαζί με το Φορτούνι. Ναι. Ήσασταν μαζί δηλαδή. Ναι, τη δεύτερη χρονιά. Πρώτη ήμουνα στην ΚΑΠΑ 20, έγινα επαγγελματίας μετά από 6-7 μήνες. Και όταν ξεκίνησα την προετοιμασία με την πρώτη ομάδα, πήρανε το Φορτούνι από τα Τρίκαλα τότε, μεταγραφή. Πώς ήταν η συνύπαρξή σας έτσι σε νεαρή ηλικία? Δεθήκατε, ήσασταν? Μια χαρά ήμασταν. Εντάξει, δεν ήμασταν όλη μέρα μαζί. Εγώ ήμουν περισσότερο με τον Κουρμπέλη. Ήταν και ένα άλλο παιδί τότε από τα Τρίκαλα, ο Σκόνδρας, που τον πήρε η ομάδα μεταγραφή και έκανε πιο πολύ παρέα με τον Νίκο τότε. Ήταν αυτοί έτσι πιο πολύ μαζί. Μέσα στο γήπεδο πάντως ήταν πολύ καλή συνεργασία. Και έκανε και κύκλο, πώς έκανε κύκλο η πορεία σας, δηλαδή από τότε από τον Αστέρα μαζί, ας πούμε, πιτσιρικάδες, νομίζω ο Φιλίππος είναι λίγο πιο μεγάλος. Ένα χρόνο. Ναι. Και πώς έκανε κύκλο και είστε στην εθνική ομάδα, εντάξει, είναι τραυματίας τώρα, αλλά αν δεν ήταν θα παίζει ο άνθρωπος, εντάξει, και να παίζετε και μαζί στην εθνική, δηλαδή βλέπεις πώς κάνει κύκλο όλη η φάση, ας πούμε, και έρχεται. Ο Φορτούνης έκανε το άλμα πολύ γρήγορα στο εξωτερικό, δηλαδή έφυγε και γύρισε, αλλά το τόλμησε τότε. Είναι κάτι που ενδεχομένως και εσύ θα ήθελες να έχεις κάνει νωρίτερα, αν σου είχε έρθει, ή δεν το έχεις σκέφτηκες ποτέ, ας πούμε, έτσι? Ναι, εντάξει, φυσιολογικό ήταν να κάνει ο Φορτούνης εκείνο το άλμα, γιατί ξεχώριζε σαν τη μύγα μου στο γάλα. Και στα παιχνίδια που έπαιζε, μπορεί να μην έπαιζε πολύ στην Τρίπολη, δεν είχε το χρόνο που θα ήθελε τέλος πάντων, αλλά όσες φορές έμπαινε μέσα έδειχνε την ποιότητά του. Τη διαφορά την έκανε και πολύ με την εθνική ομάδα. Εθνική νέων ήταν. Και ελπίδων έπαιζε, αλλά νομίζω εκείνο το διάστημα νέων. Οπότε ήταν φυσιολογικό. Σίγουρα και εγώ ήθελα να κάνω ένα τέτοιο άλμα, απλά δεν είχα δείξει σε αυτές τις ηλικίες ότι ξεχώριζα ή ότι έκανα τη διαφορά για να μπορέσει μια ομάδα να έρθει να μ' αγοράσει οτιδήποτε. Εσύ σε νεαρή ηλικία ακολούθησες ένα άλλο μονοπάτι, ακολούθησες το μονοπάτι να πας να παίξεις σε μεγαλύτερες ή σε άλλες ελληνικές ομάδες. Δηλαδή
Έφυγες δανεικός, πήγες στον Πανιόνιο, πήγες στον Άρη, έτσι, Πιο δανεικός. πριν Θρασίβουλο είχα πάει. Θρασίβουλο, Άρη. Στον Θρασίβουλο πόσο, μια σεζόν. Όχι, 6 μήνες. Ναι. Και μετά στον Άρη σχεδόν πάλι 6 μήνες, γιατί ήρθες στη μέση της. Πώς θες να μιλήσουμε λίγο για τον Άρη, γιατί είναι ένα μίνι κεφάλαιο στην καριέρα σου, η οποία είναι πλούσια. Επειδή δεν το θυμάται κανένα. Αλλά- Να πω την αλήθεια. Ναι. Πιστεύω ότι ελάχιστοι θυμούνται. Νομίζω όμως ότι ο Τάσος ίσως έχει κάποιες εμπειρίες που μπορεί να μοιραστεί μαζί μας. Ναι, θα σου Ναι. πω. Γιατί ξέρεις, σε αντιδιαστολή με τι ζεις τώρα. πώς ζεις. Ξέρεις γιατί, για να προεκτείνω την ερώτηση, γιατί μέχρι να παίξει την ΑΕΚ, η πιο μεγάλη ομάδα, δηλαδή είναι ο Άρης, δηλαδή η πίεση, το αποτέλεσμα, ο κόσμος, αυτό ήταν κάτι που για σένα τότε φαντάζομαι ήταν πρωτόγνωρο. Εντάξει, το κακά τα ψέματα τώρα, άλλο Αστέρας, άλλο Άρης, όπως και να έχει. Δηλαδή ήσουν μικρός και το ένιωσες στο πετσί σου σε πολύ δύσκολες συνθήκες σε εκείνον τον Άρη. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Απλά είναι και η ηλικία αυτή που δεν καταλαβαίνεις πολλά πράγματα. Δεν αντιλαμβάνεσαι ακριβώς τι γίνεται. Θα θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά τα πράγματα. Με ήθελε ο Άρης άργησα ουσιαστικά λίγο να πάω. Στην αρχή δεν ήθελα να πάω. Γιατί ήταν πολύ δύσκολα βαθμολογικά η ομάδα. Ναι. Και φαινόταν ότι είναι πολύ δύσκολο να σωθεί. Και γι' αυτό το λόγο δεν ήθελα να πάω. Μετά όμως, ύστερα δεν έπαιζα στον Αστέρα. Είχαν γίνει κάνα 2 παιχνίδια που δεν έπαιζα καθόλου. Τότε με είχε πάρει, θυμάμαι, και ο Σούλης ένα τηλέφωνο και μου είχε μιλήσει πολύ ωραία και το εκτίμησα δηλαδή και με έπεισε κατά κάποιον τρόπο. Δηλαδή μετά σκέφτηκα, αφού δεν θα παίξω εδώ, χρειάζομαι παιχνίδια. Αλλά αυτό που μπορώ να πω είναι, αν μιλήσουμε καθαρά για τον Τάσο, γιατί εντάξει, όταν πέφτει μια μεγάλη ομάδα σαν τον Άρη στη Β' Εθνική, δεν είναι και ότι καλύτερο ούτε για μένα ούτε για όποιους παίχτες αγωνιζόντουσαν εκείνο το διάστημα. Αλλά αν μιλήσω καθαρά για μένα, είναι από τις καλύτερες επιλογές που έχω κάνει μέχρι στιγμής στην καριέρα μου. Τι σου έδωσε εκείνο δηλαδή, το διάστημα. για ποιο λόγο? Σε έψησε? Με έψησε. Πήρα πολλές εμπειρίες όσον αφορά αυτό που λέω, ότι παίζεις με πολύ κόσμο στα γήπεδα, έρχεται πίεση, ναι. η πίεση για το αποτέλεσμα κτλ. Το οποίο ήταν κάτι που μου άρεσε πραγματικά. Και το γεγονός ότι μέσα από τον Άρη εκείνο το διάστημα ξαναέφτιαξα ουσιαστικά το όνομά μου. Ναι. Γιατί είχα ξεκινήσει καλά στην Τρίπολη. Μετά ένα διάστημα δεν έπαιζα σχεδόν καθόλου. Οπότε μέσα από τον Άρη, γιατί έχει άλλη βαρύτητα σαν ομάδα, ουσιαστικά ξαναέφτιαξα το όνομά μου και ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Αν το δω μόνο ατομικά, γιατί συλλογικά εντάξει, κανείς δεν χάρηκε γι' αυτό, γι' αυτό που συνέβη. Ναι, ήταν η πτώση της ομάδας. Δύσκολες συνθήκες γενικά βασικά σκάτω 5 μήνες ήταν ουσιαστικά που έκατσες. Μπορεί και λιγότερο. Γιατί νομίζω πήγες αργά, τέλη Ιανουαρίου κλπ. Τι συνθήκες υπήρχαν? Γιατί για τότε για τον Άρη ακούγονται πάρα πολλά. Ότι απλήρωτη, ανοργανωσιά, δεν υπήρχε τα βασικά. Δηλαδή, τι υπήρχε τότε, ας πούμε? Τώρα που καταλαβαίνω και περισσότερα πράγματα, γιατί τότε δεν με ένοιαζε να σου πω την αλήθεια. Εγώ είχα πάει για να παίξω. Σκεφτόμουν μόνο πότε θα έρθει το μάτι της Κυριακής να παίξω. Τα προπονητικά εντάξει, οκ ήτανε. Δεν υπήρχε. Και γυμναστήριο αυτό είχε. Τώρα που τα σκέφτομαι, υπήρχαν προβλήματα πάρα πολλά. Και από το πού θα μείνουν οι παίκτες, στο πού μένανε, έπρεπε να αλλάζουν. Δηλαδή, εγώ άλλαζα, θυμάμαι, 2-3 φορές άλλαξα δωμάτια στα ξενοδοχεία. Ναι. Γιατί δεν καταλάβαινα. Γιατί τέλος πάντων δεν με ένοιαζε, δεν είναι ασχολείο με αυτό. Αλλά ότι υπήρχαν δυσκολίες, υπήρχαν. Και αυτό με τις πληρωμές είναι κάτι πολύ. Εμένα δεν με ενδιέφερε, να σου πω την αλήθεια, γιατί ο Αστέρας ήταν πολύ εντάξει απέναντί μου, έπαιρνα κάποια χρήματα από εκεί. Οπότε αυτό που με ένοιαζε μόνο ήταν το παιχνίδι. Στον Αστέρα πήρες τις ευκαιρίες που ήθελες, δηλαδή ενώ σε ανέδειξε, είσαι παιδί του Αστέρα σε κάποιο βαθμό ή και ακόμα και σε ολοκληρωτικό βαθμό, δεν ξέρω εσύ θα το πεις αυτό, αλλά αισθάνθηκες την εμπιστοσύνη που θα έπρεπε? Ο Αστέρας τώρα είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Ναι. Ναι. Έχω αλλάξει πάρα πολλά πράγματα μέσα μου για τον Αστέρα. Από όταν έφυγα π.χ. για τον Πανιόνιο, γιατί έφυγα με πίκρα, με στενοχώρια, με 1002. Είναι κάπου στη μέση αλήθεια. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι δεν πήρε ευκαιρίες στον Αστέρα. Δηλαδή, άμα με ρώταγες πριν 6-7 χρόνια, θα σου έλεγα ναι, αλλά έκανα και πάρα πολλά λάθη. Δηλαδή, τώρα που τα σκέφτομαι και να με διώχνανε κάποια στιγμή από την ομάδα, θα είχαν δίκιο για αυτά που έκανα. Τι λάθη δηλαδή? Λόγω ηλικίας, λόγω. Αυτό που σου είπα, ότι δεν σκέφτηκα για πράγματα, δεν ήμουνα κι εγώ. Πειθαρχίας δηλαδή. Όχι, γκρίνιαζα. Π.χ. μπορεί να έβγαινα 2-3 φορές τη βδομάδα τότε. οκ. Ναι, κατάλαβα. Να έκανα τέτοια πράγματα. Πειθαρχικά παραπτώματα που Ναι, εντάξει, να έβγαινα έξω, να μην δούλευα τόσο πολύ. Ναι. Π.χ. οι πρόεδροι με θέλανε σαν παράδειγμα για τα νέα παιδιά και εντάξει, εγώ μόνο παράδειγμα δεν ήμουν εκείνο
εκείνο το διάστημα. Οπότε και από τη μεριά μου γίνανε πολλά λάθη. Απλά είχαν γίνει κάποια πράγματα με τους προπονητές τα οποία δεν μπορούσα να τα διαχειριστώ εγώ. Λόγω της μικρής ηλικίας και μέσα μου. Είχα τρομερή πίεση. Σε κάθε ευκαιρία που μου δινότανε, είχα τρομερή πίεση. Και αυτό σε αυτή την ηλικία νομίζω είναι πολύ δύσκολο να το διαχειριστείς. Αλλά αν ξεχωρίσω οι προπονητές που είναι άλλο κομμάτι από τον Αστέρα, δεν μπορώ να πω ότι. Είπα ότι ναι, και τώρα που τα σκέφτομαι ότι θα μπορούσα να με είχαν διώξει. Πότε έγινε το κλικ και είπες ότι δεν πρέπει ας πούμε, να μάθω να διαχειρίζομαι και την αποτυχία και την πίκρα, ας πούμε, και πρέπει να δουλέψω πολύ σκληρά στον Πανιόνιο, έγινε αυτό? Όχι, αυτό δεν το έχω πει ποτέ, να ξέρεις. Εντάξει, και τώρα τα καταλαβαίνω. Ναι. Τώρα τα καταλάβω. Το κλικ πότε έγινε? Είναι δύο πράγματα μαζί που έγινε το κλικ. Το πρώτο είναι πάλι μετά από μια χαζομάρα ουσιαστικά που είχα κάνει. Με είχε καλέσει τέλος πάντων ο πρόεδρος, ο κύριος Καημενάκης, να μιλήσουμε. Τέλος πάντων και πήγα εγώ να μιλήσουμε και με έβαλε κάτω και μου είπε πόσα πράγματα που είχε δίκιο σε όλα. Φοβερά πράγματα. Γι' αυτό σου λέω ότι εκείνη τη στιγμή σκέφτηκα ότι και να μην είχε διώξει, θα είχε δίκιο. Δεν είναι δηλαδή. Και μου μίλησε πάρα πολύ σκληρά και με καλά λόγια, αλλά πολύ σκληρά, τα οποία εγώ καθόμουν έτσι, δεν είχα να πω τίποτα γιατί είχε όλα δίκιο. Δηλαδή, πώς είναι που λένε, ρε παιδί μου, καλύτερα να φας 2-3 μπουνιές στα μούτρα, παρά να σου μιλήσει όλος έτσι. Ήταν αυτό ακριβώς το πράγμα. Έβαλες την ουρά στα σκέλια που ναι, μα είχε δίκιο σε όλα, δεν μπορούσα να του πω κάτι. Και μετά από εκείνο το σκηνικό που έγινε, κάθισα και σκέφτηκα το τι πραγματικά θέλω. Και εκεί είναι το δεύτερο κομμάτι που σου λέω, είναι οι βάσεις από την οικογένεια. Είχα πάρα πολύ καλές βάσεις από την οικογένειά μου και από τα αδέρφια μου, που μου φερόντουσαν σαν να είμαι επαγγελματίας από τα 12, από τα 13. Δηλαδή με πιστεύανε πολύ, με προσέχανε στο σπίτι, στο τι θα κάνω, ποιες ώρες θα κοιμηθώ, τα πάντα. Και εκεί φτάνω σε ένα σημείο που σκέφτομαι τι πραγματικά θέλω. Ότι δηλαδή αυτά που μου έλεγε ήταν απλά της ηλικίας και κάτι που μπορεί να μου έλειπε ή που γλυκάθηκα από το να βγαίνω έξω κτλ. Να είμαι ποδοσφαιριστής, Ναι, όχι, αυτό δεν το είχα ποτέ. Ναι. Αυτή την έπαρση δεν την είχα ποτέ. Δεν την είχα, όχι ποτέ να είχα έπαρση ότι δεν είναι του χαρακτήρα μου καθόλου. Απλά μπορεί να γλυκαθείς λίγο, να βγεις έξω, να πιεις ένα ποτό κτλ. Η νύχτα γενικά σε γλυκαίνει σε αυτές τις ηλικίες. Και κάθισα και σκέφτηκα τι πραγματικά θέλω. Ότι ήμουνα επαγγελματίας σε πιο μικρή ηλικία, χωρίς να γνωρίζω από την οικογένειά μου. Τώρα γιατί έκανα όλα αυτά τα πράγματα, όπως είπα, μπορεί να γλυκάθηκα. Οπότε, από εκείνη τη στιγμή που έγινε αυτή η κουβέντα, η σκληρή κουβέντα, έγινε το κλικ. Δηλαδή, κατάλαβα ότι πραγματικά θέλω να ακολουθήσω αυτό. Και μετά σκέψω από το πώς ήμουνα, μετά έκανα Δευτέρα Παρασκευή διπλές προπονήσεις. Δηλαδή, από εκεί που ήμουνα στην άλλο άκρο, το κλικ έγινε ακριβώς το αντίθετο. Άρα είσαι άνθρωπος που όταν πεις τέλος είναι τέλος. Δεν είναι. Όχι, αυτό μπορεί να το καθυστερήσω πολύ, γιατί δεν είμαι πολύ αποφασιστικός, αλλά όταν κάτι μπει μέσα μου, τελείωσε. Σου λέω μετά Δευτέρα Παρασκευή έκανα διπλές προπονήσεις κάθε μέρα. Για 5 μήνες. Κι όμως τον καλό Μπακασέτα τον πρωτοείδαμε, τον πολύ καλό σταθερό Μπακασέτα τον πρωτοείδαμε στον Πανιόνιο όμως. Δηλαδή ο Αστέρας δεν πήρε αυτούς τους καρπούς από σένα. Τους έδωσε στον Πανιόνιο. Τυχαία, δεν λέω το όχι, θα σου πω, δηλαδή αυτό το διάστημα που σου λέω, το τετράμινο, ήταν από. Πριν πάω. Με χρονολογίες δεν τα πάω καθόλου καλά, δεν θυμάμαι τίποτα. Πριν πάω στον Πανιόνιο, γιατί πήγα πάλι Ιανουάριο στον Πανιόνιο, αυτό το διάστημα Σεπτέμβρη με Ιανουάριο στον Αστέρα, εκτός του ότι είχα πολύ καλή συμπεριφορά στα πάντα και τα παιχνίδια που είχα παίξει, είχα κάνει πολύ καλά μάτς. Οπότε, αν πω ότι μπορεί να δικήθηκα, γιατί μπορεί να ήθελα παραπάνω χρόνο, θα είναι σε αυτό το διάστημα. Αλλά εντάξει, οι αποφάσεις μπορεί ήδη να είχαν πάρθει από πριν. Ναι, οπότε μετά στον Πανιόνιο πήγα πιο έτοιμο όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Είχα δουλέψει, συνέχιζα, δούλευα πολύ παραπάνω και το μυαλό μου είχα φτιάξει μέχρι ένα σημείο. Οπότε εκείνο το διάστημα ήταν πολύ καλό για μένα. Πήρα και την εμπιστοσύνη που ήθελα από έναν προπονητή που δεν την είχα πάρει μέχρι εκείνο το διάστημα σε ομαδικό επίπεδο, που ήταν ο Ζουνίδης. Και αυτός ήταν ένας συνδυασμός που μου έδινε πολλά εφόδια για να κάνω μια καλή χρονιά. Στον Πανιόνιο βέβαια είχες καλούς συμπαίκτες. Πάντα παίζει ρόλο και αυτό, δεν μπορεί να παίζει μόνο του ένας παίκτης. Είχες τώρα ομαδάρα, δηλαδή είχες Καρίμ, είχες Μπουμάλ, είχες Σιώπη. Είχες πολύ πράγμα, ρε παιδί μου, και δέσατε όλοι μαζί και κάνατε μια ομάδα η οποία
νομίζω ότι για τους Πανιώνιους είναι από τις καλύτερες των τελευταίων. Βγήκε Ευρώπη, νομίζω. Έτσι. Ναι. Ναι, το πρώτο τετράμινο που πήγα, εξάμηνο ουσιαστικά, σωθήκαμε τελευταία αγωνιστική στο μάτς με τον ΠΑΟΚ. Ήταν εντάξει, τα πράγματα ήταν λίγο δύσκολα. Την επόμενη χρονιά χτίστηκε μια πολύ καλή ομάδα. Αυτό που δηλαδή δεν είναι μόνο ότι έβαλα εγώ τα γκολ ή μπορεί να έκανα τη μεταγραφή. Η ομάδα ήταν φανταστική. Και είχαμε και τρομερό κλίμα, τρομερή ατμόσφαιρα μέσα στο αποδυτήριο. Και στήριξε τον κόσμο, έτσι προφανώς. Ναι. Ισχύει ότι ήρθε πρόταση από τον Ολυμπιακό και αρνήθηκες εσύ? Ναι, εγώ δεν. Ισχύει αυτό, ότι δεν ήθελα. Βασικά είμαι ένας άνθρωπος που δεν θα μου πεις εσύ ο καθένας τι θα κάνω. Δεν μου λέει ούτε η οικογένειά μου όταν ήμουν 13 χρόνων και 14 που θα πάω και τι θα κάνω. Μ' άφηνε μόνο μου να αποφασίσω. Άρα δικούνται στον Πανιώνιο, έτσι. Ναι, γενικά όλο αυτό, ό,τι μπλέχτηκε εκείνο το διάστημα. Άρα την απόφαση να την πάρω μόνος μου. Είτε είναι λάθος, είτε είναι σωστή, την απόφαση θα την πάρω εγώ. Δεν πρόκειται κανείς να αποφασίσει για μένα για τι θα κάνω. Άρα δέχτηκες πίεση. Σε εισαγωγικά, δέχτηκες πίεση από τον Πανιώνιο να πας στον Ολυμπιακό, γιατί προφανώς ο Ολυμπιακός μπορεί να είναι παραπάνω και ο Πανιώνιος ήθελε να σε στείλει εκεί. Φαντάζομαι τώρα. Ναι, κάπως έτσι. Ναι. Και εσύ λες, όχι, θα πάω στην ΑΕΚ. Όχι μόνο αυτό, δεν είπε μόνο αυτό. Εγώ έχω μάθει ότι τους είπα ότι θα σας δώσω και λεφτά και 6 μήνες μένω χωρίς να παίζω, αρκεί να πάω στην ΑΕΚ. Και αυτό λέει πολλά και για τους ΑΕΚΤΣΙΔΕΣ, έτσι. Και για αυτούς που θέλανε τότε μετά και κράζανε και λέγανε. Εντάξει, αυτά τα πούμε πιο μετά. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι ότι. Εσύ θα μας πεις πώς. Είχα πει εγώ ότι δεν θέλω, εγώ θα πάω εκεί πέρα. Στην ΑΕΚ. Θα πάω στην ΑΕΚ. Με την ΑΕΚ είχαν γίνει κάποιες συζητήσεις τέλος πάντων και εγώ είχα θέσει βέτο στο μάνατζέρ μου ότι θα φύγω από τον Πανιώνιο μόνο αν πάρει λεφτά η ομάδα. Αλλιώς δεν πάω, γιατί λέγανε μήπως να μείνω 6 μήνες. Ναι. Εγώ ήταν μια ομάδα που με πίστεψε, μου έδωσε όλα αυτά που ήθελα σε αυτή την ηλικία, οπότε δεν το θεωρούσα σωστό μέσα μου να την αφήσω ξεκρέμαστη και να μην πάρει τίποτα από μένα. Οπότε είχα εγώ ένα ποσό στο μυαλό μου που θεωρούσα ότι θα είναι ιδανικό για την ομάδα και είχα θέσει βέτο στον ατζέντη μου που έκανε συζητήσεις ότι ναι, θέλω να πάω στην ΑΕΚ, αλλά και η ΑΕΚ θέλω να δώσει ένα αλφα ποσό στον Πανιώνιο γιατί θέλω με αυτόν τον τρόπο να τους ευχαριστήσω για ό,τι έγινε. Δηλαδή δεν ήθελα να φύγω ελεύθερος, γιατί σεβόμουν όλο αυτό που έκαναν για μένα και τη στήριξη που μου δώσανε. Έγινε αυτό πάντως, έτσι. Έγινε, ναι. Όχι, η ΑΕΚ ό,τι είχε συζητήσει τα λοιπά το έκανε μέχρι το τελευταίο. Το λέω γιατί νομίζω ότι ακόμα και τώρα κάποιοι από τον Πανιώνιο δεν το. Όχι, αυτό ισχύει. Ναι. Δεν το και όταν πήγα εκεί. Κράζουν και. Ναι, αυτό δημιουργήθηκε εκ των έσω, θεωρώ. Όλο αυτό. Εγώ θα πήγαινα στην ομάδα που ήθελα εγώ. Αν πήγαινα π.χ. στην ομάδα που. Σου υποδείκνει κάποιος άλλος. Όχι, αν πήγαινα στην ΑΕΚ π.χ. και να κρεμούσα ουσιαστικά τον Πανιώνιο να έκανε προσφυγή ή πάει λέγοντας, τότε θα είχαν όλο το δίκιο. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είναι ότι είχα θέσει βέτο ότι όποια ομάδα με θέλει θα χρειαστεί να δώσει κάποια λεφτά και να με αγοράσει όπως έγινε. Απλά δεν πήγα στον Ολυμπιακό. Πήγα στην ΑΕΚ, αλλά τα λεφτά τα πήρε ο Πανιώνιος. Που δικαιούται. Θα προεκτείνω το θέμα, αλλά πρώτα θέλω να κάνω μια παρένθεση για την ένταση στη Νέα Σμύρνη. Έχει ένα βίντεο το οποίο είναι σε ενός λεπτού σιγή και ένα σε βρίζει. Η ερώτησή μου είναι αν το άκουσες εκείνη την ώρα. Δηλαδή, αν ακούγεται στα αυτιά πώς ήρθε εκείνη την ώρα αυτό. Ναι, αφού είναι ενός λεπτού σιγή. Δεν ακούγεται κανείς. Είναι στέρεο, ναι. Και να μην θες να το ακούσεις, θα το ακούσεις. Είναι πολύ δυνατό βίντεο. Εντάξει, δεν λέω να βρίζουν, αλλά είναι ωραίο βίντεο. Λοιπόν, στον Ολυμπιακό. Καθαρά ελληνικό βίντεο. Είναι πολύ δυνατά αυτά τα βίντεο με τέτοιες στιγμές. Λοιπόν, στον Ολυμπιακό δεν θες να πας. Ξεπερνάω οπαδικά και τέτοια τα οποία μπορεί να μην υπάρχουν, μπορεί να υπάρχουν, εσύ τα ξέρεις αυτά. Στον Ολυμπιακό δεν θες να πας γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι ο Ολυμπιακός παίρνει παίκτες, δεν τους δίνει ευκαιρίες και τους μοιράζει από εδώ και από εκεί. Δηλαδή, είναι ένας λόγος αυτός. Λόγος ήταν ότι δεν ήταν κάτι ξεκάθαρο απέναντί μου. Ότι εγώ δεν ήθελα δηλαδή να πάω και να ξαναγυρίσω μετά δανεικός σε οποιαδήποτε ομάδα. Δεν ήταν κάτι ξεκάθαρο. Ότι πας προετοιμασία και από εκεί και έπειτα βλέπουμε τι και πώς. Η ΑΕΚ δηλαδή σε πίστευε και σε ήθελε για βασικό γρανάζι της. Ναι, βασικό αυτό. Όχι βασικό εννοώ. Εξαρτάται του ποδοσφαιριστή, αλλά κατάλαβα τι λες. Ναι, με την ΑΕΚ δεν υπήρχε τέτοιο ζήτημα ή τέτοιο θέμα. Στην ΑΕΚ έχεις κάνει τα καλύτερα μάτς της καριέρας σου, τουλάχιστον μέχρι εκείνο το σημείο. Δηλαδή, αφήνουμε την Τουρκία απ' έξω από τη συζήτηση. Ναι. Με κάποια στιγμή, ειδικά τη χρονιά του πρωταθλήματος, είχα σερί φοβερά μάτς. Έχεις βάλει και 2 πολύ κρίσιμα γκολ. Έχεις βάλει ένα έξω στην Ουγγαρία με τη Βίντι.
Ναι. Αυτό ήταν την επόμενη χρονιά του πρωτάθλημα. Ναι, απλώς νομίζω ότι εκείνη τη χρονιά έχεις βάλει τα πιο σημαντικά γκολ σου με την ΑΕΚ. Ναι, τα πιο σημαντικά ήταν εκεί. Ήταν το 1-1 σοφαρίζει στον Ολυμπιακό. Και αυτό με τη Βίντι προκριματικά Champions League. Προκριματικά Champions League που παίρνει η ομάδα μετά την πρόκριση. Ναι. Θυμάσαι πράγματα γενικά? Δεν θυμίζομαι για τη μνήμη μου να ξέρεις, αλλά αναλόγως. Τι θα με ρωτήσεις? Πόσα γκολ έχεις με το δεξί πόδι στην ΑΕΚ? Πω τώρα, πού να τα μετράω. Πού να τα μετράω? Δεξί πόδι. Δεν είναι πολλά. Δεν είναι πολλά, ναι, όντως. Αυτό σκεφτόμουν τώρα. 2. Ένα με τη Λιβαδιά και ένα μέσα στον Πανετολικό το κύπελο. Και τα 2 κύπελο. Όχι, με τη Βίντι. Το ένα με τη Βίντι. 3 τότε. Και με τη Βίντι. Εγώ 2 βρήκα. Ένα μέσα στον Πανετολικό. Μήπως επειδή ήταν κύπελο? Ένα μέσα στον Πανετολικό και ένα με τη Βίντι. Και ένα με τη Λιβαδιά κύπελο. Αυτό δεν το βρήκα. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Νομίζω με το δεξί είναι. Ναι, με το δεξί. Άμα ρωτήσει κάποιο ο Μπακασέτας είναι αριστεροπόδαρος ή δεξιοπόδαρος, τι θα απαντήσει? Εντάξει, αριστεροπόδαρος είναι. Ναι, αλλά βάζεις. Δεν είναι ότι δεν το έχεις ούτε για το λεωφορείο. Όχι, καμία σχέση. Ναι. Από πολύ μικρός χρησιμοποιούσα και τα 2 πόδια. Ναι. Και αυτό ήταν κάτι που τα αδέρφια μου το είχαν πει. Εδώ θέλω να κάνω λίγο ένα crossover episode και να πω ότι ο Παυλίδης, όταν είχαμε πάει να κάνουμε συνέντευξη, έτσι όπως περπατούσαμε και μιλούσαμε, μας είπε ότι οι αριστεροπόδαροι δεν πρέπει να βαράνε πέναλτι γιατί δεν είναι καλοί εκτελεστές. Το εστερνίζεις αυτό, το υιοθετείς? Ισχύει αυτό. Γενικά, άμα ψάξεις, ισχύει. Ο Τζόλε άλλα έχει να πει. Ο Τζόλε άλλα έχει να πει. Τσάρτας. Ο Τσάρτας έχανε όμως. Δεν είναι σαν τον Αλλά Τζόλε. αυτό πρέπει να βάλει, το βάλε. Ναι, τα έβαλε. Ισχύει, δεν διαφωνώ. Αλλά έχανε. Ο Τζόλε δεν έχανε τόσο πολύ. Βέβαια είναι και η συχνότητα που βαράς. Σίγουρα. Και εσύ δεν έχανες. Πόσα πέναλτι έχεις? Έχω χάσει. Πόσα έχεις σύνολο? Πόσα στα πόσα? Δεν τα μέτρα τώρα, δεν θυμάμαι. 16 έχεις σουτάρει. Πόσα έχεις βάλει? 13. Σωστό είναι αυτό. Έλα που δεν θυμάσαι. Και επίσης Εντάξει, τα 3 που έχασα αυτό. Να πούμε ότι στην Τραμζασπορ έχει γίνει ο πεναλτάκιας της ομάδας. Εσύ εκτελείς τα πέναλτι. Ναι. Follow-up question. Πόσα είναι κόντρα σε Έλληνα τερματοφύλακα από τα 16? Κανένα, ναι. Φαντάζομαι. Ο Σιώπης εντωμεταξύ έλεγε τα θυμάμαι όλα και χθες δεν παίζει να με βρει και τίποτα. Λοιπόν, έχω ένα το οποίο αν το βρεις, το ανοίγω και το πετάω το κινητό. Στη μαύρη θάλασσα. Όπου πάει, δεν με νοιάζει. Λοιπόν, αν το βρεις, έχεις 76 γκολ σε συλλογικό επίπεδο. Βγάζουν εθνική ομάδα. Πόσα είναι στο πρώτο και πόσα είναι στο δεύτερο ημίχρονο? Εντάξει, αν το ξέρω αυτό, τώρα. Τι θα παίξουμε, κοροναγράμματα θα παίξουμε. 76 είπες. Ναι. 50 θα πω. Πού 50? Πρώτο. 50 πρώτο και 26 δεύτερο. Είναι ακριβώς από 38. Σόπα, ρε. Ακριβώς, γι' αυτό σου είπα να το βρεις, το πετούσα. Εντάξει, πάντα βρω. Αυτό πρέπει να πεις, ρε. Κατά τύχη. Ακριβώς από 38 γκολ στο πρώτο και 38 στο δεύτερο. Καλό αυτό. Αυτό δίνει μια σταθερότητα, μια διάρκεια Ναι, μες στο ναι, παιχνίδι. μια διάρκεια μέσα στο παιχνίδι. Γιατί είσαι συγκεντρωμένο. Είσαι συγκεντρωμένος, δεν πέφτεις. Μια καλή φυσική κατάσταση ενδεχομένως, δεν ξέρω. Εγώ απλά λέω τώρα τα Είσαι να στατιστικά πας στιγμή λέω. έτοιμος να εκτελέσεις. Μη λέτε, κοκκινίζω τώρα. Πάμε. Λοιπόν, έχουμε άλλο. Όχι, έχω κι άλλα πιο μετά. Εντάξει, να πω λίγο κάτι τώρα. Στην ΑΕΚ δεν ήταν όλα ωραία και όλα ρομαντικά. Υπήρχαν και στιγμές οι οποίες ουσιαστικά σε πλήγωσαν και ίσως μπορεί μέσα σου να κατέστρεψαν και αυτό το όνειρο που είχες να παίξεις αυτήν την ομάδα. Αναφέρομαι για τη στιγμή που πάει ο Μελισσανίδης στα Σπάτα και τελειώνει 3 παίκτες, έτσι, μεταξύ των οποίων και εσύ. Λέει, ας πούμε, Λαμπρόπουλος, Σιμώης, Μπακασέτας, τέλος. Δηλαδή ουσιαστικά είναι αυτό που οι παλιοί θα λέγανε: σας κόβω, σας παίρνω το δελτίο, το κρεμάω και όταν είναι να γίνει κάτι θα το μάθετε. Αυτό αρχικά πώς το βίωσες, γιατί μετά ανατράπη στη συνέχεια για σένα? Ήταν πολύ δύσκολη η περίοδος αυτή γενικά και πριν είχαν προηγηθεί και άλλα πράγματα τέλος πάντων. Γενικά αυτή η χρονιά μετά το πρωτάθλημα είχε πολλά σκαμπανεβάσματα. Ενώ ξεκίνησε με τους καλύτερους Ιωνούς, μετά υπήρχαν θέματα πολλά. Πολύ δύσκολη στιγμή το να μην μπορείς να αγωνιστείς και τα λοιπά. Και ειδικά όταν η ομάδα αγωνίζεται και σε τέτοια παιχνίδια όπως το Champions League, ήταν πριν το παιχνίδι με τον Άγιαξ. Είναι μια κατάσταση, μια διαδικασία πολύ δύσκολη. Για ποιο λόγο πιστεύεις έγινε αυτό? Έδωσε εσύ κάποιο δικαίωμα ή δηλαδή πώς να σου πω, ήταν κάτι το οποίο έγινε έτσι, υπήρχε λόγος? Δηλαδή τώρα που τα βλέπεις λίγο αποστασιωμένα, είχες κάνει κάτι για να γίνει αυτό? Δεν θεωρώ ότι είχα κάνει κάτι. Εντάξει, ότι μπορεί κάποιες φορές να μην έπαιζες καλά, αυτό μπορεί να συμβεί στον καθένα. Ναι. Όπως είχα πει, θεωρώ ότι δεν υπήρχε καλή συνεννόηση μεταξύ εμένα και του Προέδρου. Δηλαδή μεταφερόντουσαν πράγματα που δεν ίσχυαν ή ήταν λανθασμένα.
Και μετά όταν ήρθαμε σε επαφή και μιλήσαμε, ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Γύρισε η απόφαση. Ναι, ήταν διαφορετικά. Βέβαια, ένας από τους τρεις την πλήρωσε, ο Λαμπρόπουλος. Ναι, ο Λαμπρό. Ο οποίος είναι και φίλος σου, νομίζω. Ναι, πολύ καλοί φίλοι είμαστε. Εκείνο το διάστημα, ειδικά, μέναμε και κοντά εγώ, ο Λαμπρόπουλος και ο Μπαγκάκης, κάναμε πάρα πολύ παρέα. Ο Λαμπρό είχε πάρει αυτή την απόφαση, δεν ήθελε να αλλάξει τίποτα. Α, ήταν δικιά του απόφαση να μην αλλάξει. Ναι. Δηλαδή του δώσανε την ευκαιρία να γυρίσει. Εντάξει. Να σου πω, πάνε και κάποια χρόνια. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Μπορεί να λέω και μερικές ανακρίβειες. Μπορεί να έχει έρθει σε συζήτηση με την ομάδα. Αλλά είχε πάρει την απόφασή του. Ήθελε, δηλαδή αυτό που έλεγε, ήθελε να δοκιμάσει στο εξωτερικό. Να. Γιατί του ταιριάζει το εξωτερικό και σαν προσωπικότητα και σαν άνθρωπος. Είναι στην Bochum, να πούμε έτσι. Ναι, οπότε θεωρώ ότι ήταν. Το είχε ξεκαθαρίσει στο μυαλό του. Ναι. Ήταν πιο δύσκολα βέβαια από εμάς, γιατί έμεινε όλο το διάστημα χωρίς παιχνίδια. Και εγώ μπήκα πιο νωρίς μετά ο Σιμόες. Αλλά εντάξει, έκανε καλή μεταγραφή. Άσχετα πώς εξελίχθηκαν, πήγε σε μια πολύ ιστορική ομάδα όπως είναι η Deportivo. Ναι. Οπότε με το Λαμπρό ήταν πιο ξεκάθαρα τα πράγματα από ότι με εμάς τους δύο. Στο μυαλό του τουλάχιστον. Στο μυαλό του, ναι. Στον κόσμο, να πούμε ότι μιλάμε για τη μία ανανέωση του συμβολέου. Έτσι. Δηλαδή αυτό ήταν το πρόβλημα. Δηλαδή δεν είναι ότι ξαφνικά ο Μελισσανίδης ξύπνησε και είπε θα κόψω τον Μπακασέτα. Επειδή δεν ανανέωσε το συμβόλαιο, έγινε ό,τι έγινε. Ναι, γίνανε κάποιες συζητήσεις. Είχαν γίνει συζητήσεις για το συμβόλαιο, όπως είπα. Είχαν μεταφερθεί κάποια πράγματα αλλιώς από ό,τι ήταν στην πραγματικότητα και γι' αυτό το λόγο ουσιαστικά. Ο Μελισσανίδης τι άνθρωπος είναι, ενώ επειδή τον έχεις δει και στο τετατέτ, φαντάζομαι και ίσως και κατηδίαν μόνοι σας σε ένα δωμάτιο. Τι άνθρωπος είναι, ευθύς, είναι καρφί, είναι καταφερτζής, είναι λαϊκός, είναι high class. Τι άνθρωπος είναι? Όχι, δεν θεωρώ ότι είναι high class. Είναι πολύ προσιτός σαν άνθρωπος. Δεν θα σου δείξει, πώς να το πω, άμα είσαι ένα τέτα απέναντί του, δεν μπορεί να σου δείξει ότι δεν σε σέβεται οτιδήποτε. Απλά εντάξει, είναι λαϊκός, είναι παλαιάς. Επιβάλλεται. Ναι, εντάξει. Και ατακαδόρος, έχεις ναι. καμιά τάκα να με σημείς έτσι που λέγεται? Δηλαδή δεν είναι πώς έλεγε αγόρι μου, γαλανομάτι μου. Όχι. Τα σούλη πάντα, ναι. Εντάξει, όχι κάτι. Δεν μπορώ να θυμηθώ έτσι. Έχει πολύ ατάκα, είναι αλήθεια. Αλλά κάτι συγκεκριμένο τώρα δεν μπορώ να. Ο Χρυστοδηλόπουλος μας είπε ότι γενικά οι μεταφραστές είχαν ένα πρόβλημα να μεταφέρουν στα ελληνικά. Εντάξει, ναι, γιατί τα λέει έτσι γρήγορα, έντονα κτλ. Και στη μετάφραση χάνεσαι λίγο. Καλά, και είναι και μερικές λέξεις που είναι δύσκολο. Ναι, είναι ένας άνθρωπος, εντάξει, είναι λαϊκός. Ό,τι θέλει θα στο πει, θα στο περάσει εννοείται αυτό που θέλει με τον τρόπο του κτλ. Αλλά είναι εντάξει, εγώ τον έχω δει σε όλες τις φάσεις. Ναι, τον έχω δει και εξοργισμένο, τον έχω δει και να είμαστε τότε μετά με την ανανέωση που είχαμε βρεθεί να είναι χαλαρός, να έχω πέσει κάτω στα γέλια. Ναι. Α, λέει αστεία. Ναι, πολύ. Στην παρέα είναι ό,τι πρέπει. Εξοργισμένος δεν πλησιάζεται. Όχι, καθόλου. Στο δείχνει κιόλας. Είμαι ο μοναδικός που σερβίρει μπύρες στην τραπεζούτα. Κάνει μπουκα Ιβάν Σαββίδη, γιατί θα πούμε μετά και για το μάτς. Λοιπόν, ναι, ευχαριστούμε την Bill στο στοίχημα και φυσικά το Genius Travel που μας γυρνάει σε όλο τον κόσμο. Όλοι βάζουν ένα χεράκι για να κάνουμε 2.000 χιλιόμετρα και να έρθουμε στην τραπεζούντα. Ναι, και φυσικά τον Τάσο για τη φιλοξενία, γιατί εννοείται. Βλέπω να γινόμαστε εμείς Genius Travel μετά από λίγο. Άμα έρθει κανένα σημαντικό μάτς, θα γίνουμε Genius Travel. Ναι, ο πρόεδρος, όχι εσύ. Θα δούμε τώρα. Το θέμα είναι η ομάδα. Πάντως, να ξέρεις ότι εγώ το πιστεύω, γιατί να συνεχίσουμε εδώ λίγο τη συνέντευξη, μια παρένθεση. Ο Τάσος είναι με τα γούρια πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ δεν θεωρώ ότι κάνει πλάκα. Έτσι έχω καταλάβει ότι είσαι. Έχω κάποια πράγματα, τα έχω. Τα έχεις. Κράτα το λίγο, μην το αφήσεις. Γιατί μας βολεύει κιόλας, όχι τίποτα άλλο. Αλλά θα επανέλθω. Θα ήθελα να φύγω από τον Μελισσανίδη, γι' αυτό το λέω έτσι. Ο Μελισσανίδης είναι ένας τύπος ο οποίος. Δηλαδή, ας πούμε για παράδειγμα, ο Ιβάν πηγαίνει στις πολύ κακές στιγμές του ΠΑΟΚ και κάνει συζητήσεις 5 ώρες. Δηλαδή, κάνει 4 ώρες. Δηλαδή, οριακά κρατάνε τα μάτια τους ανοιχτά, ας πούμε οι άλλοι. Μέσω Skype κιόλας. Μέσω Skype είναι και εκ του σύνεγγες, δεν έχει διαφορά. Αλλά εσάς, εγώ τον Μελισσανίδη τον έχω στο μυαλό μου ότι μπαίνει μέσα, μιλάει 10 λεπτά, αλλά είναι 10 λεπτά πολυβόλο. Δηλαδή έτσι το έχω εγώ στο μυαλό μου. Είναι έτσι. Έτσι είναι, αλλά δεν είναι πάντα έτσι. Δηλαδή ξέρει πότε να κρατήσει τις ισορροπίες. Ναι, όχι, για κράξιμο μιλάω. Ναι, για κράξιμο. Δηλαδή το κράξιμο για να στο κάνει πρέπει να φτάσει στο αμήν. Δηλαδή δεν θα χάσει ένα μάτς και θα έρθει να σε κράξει. Ναι, καλά, ναι. Αν φτάσει στο αμήν,
Δηλαδή γίνονται συνεχόμενα Ναι, αποτελέσματα και αυτά ή να μην βλέπει την ομάδα, να μην παρουσιάζει τον πρόσωπο που θέλει. Θα έρθει, θα κάνει αυτό το δεκάλεπτο που λες, δεν έχει μια Είναι ώρα, το 2 ώρες. προβολιβόλο, δηλαδή. Έχει το δεκάλεπτο εκεί, είσαι έτσι και εντάξει. Εκεί σηκώνει και ενώ υπάρχει άνθρωπο που έχει μιλήσει ποτέ. Όσο ήσουν εσύ στην ΑΕΚ. Να αντιμιλήσει ή να πει κάτι, ρε πρόεδρε, ξέρω εγώ, μήπως. Νομίζω ότι έχει γίνει αυτό. Ο Λιβάγια, δεν ξέρω. Νομίζω σαν να Δεν θυμάμαι. ήμουνα. Μπορεί όταν είχα φύγει να έχει γίνει αυτό. Άρα δεν θυμάσαι κάποιον. Όχι, δεν Δεν είχε. σήκωσε κεφάλι. Ναι. Δεν άφηνε περιθώριο για να μιλήσει κάποιο να πει κάτι. Είχε Δηλαδή αγαπημένο δεν παιδί. περίμενε. Είχε αγαπημένο παιδί όσο ήσουν εσύ. Δηλαδή έναν που ό,τι και να έκανε. Δηλαδή... Όχι, δεν μίλαγε μπροστά δεν αποθέωνε μπροστά παίχτες και τέτοια. Όχι, γενικά ρε παιδί μου, να έχει έναν παίχτη τον οποίο τον γούσταρε. Άμα δεν το πει εκεί μπροστά σε όλους, δεν μπορεί φαίνεται, ναι. να καταλάβεις τι γίνεται. Αλλά μπροστά δεν είχε πει κάποιον π.χ. παιχταρά μου ή έτσι. Αλλιώς τώρα προσωπικά μπορεί σίγουρα θα έχει. Όλοι οι πρόεδροι έχουν παίχτες που τους λατρεύουν μέσα στην ομάδα. Είναι πρόεδρος. Πάμε παλικάρια, δηλαδή πάμε, θα τους σκίσουμε, θα τους φάμε, θα τους γυαλίσουμε, ή είναι πρόεδρος που σε ρίχνει για να σε πιέσει, δηλαδή στα πεθαμένα, ξέρω εγώ. Όχι, δίνει πολύ. Δίνει πόνο. Γουστάρισμα δίνει πολύ, ναι. Πάμε να τους σκίσουμε και πάμε να τους φάμε και μπείτε έτσι. Μέσα και διαλύστε τους και τέτοια. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι της Τούμπας. Το παιχνίδι το Όχι, τα γούρια. Τα γούρια πρώτα. Ναι, γιατί το αφήσαμε στη μέση. Ωραία, τα γούρια. Ποιο είναι το γούρια, πριν από κάθε παιχνίδι, ποιο είναι αυτό το πράγμα που θα κάνει στάνταρ ή αυτά τα πράγματα που θα κάνει στάνταρ? Θα αφήσει κάτι στην ίδια θέση, θα δέσει τα κορδόνια σου με τον ίδιο τρόπο. Ναι, αυτό βάζω δεξί παπούτσι πρώτα, μετά αριστερό και δένω πρώτα το αριστερό. Αυτό είναι πάντα. Ναι. Έλα, ρε. Συντύχει δεν το ξέρω. Τα γούρια. Κάνω και κάτι μέσα στο γήπεδο. Π.χ. πάω, βλέπω το ένα τέρμα, πάω το άλλο, αλλά αυτό δεν το θεωρώ γούρι. Είναι κάτι που το κάνω γιατί το έχω βρει εγώ. Ναι. Ότι που κοιτάω το τέρμα και τα λοιπά, ότι έρχομαι κατά κάποιον τρόπο σε επαφή με το τέρμα. Έλα, ρε. Ναι, έτσι το έχω βρει εγώ, τέλος πάντων. Γενικά εντάξει, και το σταυρό μου έχω κάποιο σιγά, αλλά αυτά δεν είναι γούρια. Είναι αυτά που κάνω πάντα γιατί νιώθω καλά. Τώρα άλλο γούρι. Έχεις κάτι, ας πούμε, εδώ με την κοπέλα σου, ας πούμε, ότι δεν θες να. Πριν το μάτς δεν θες να σου μιλήσει ή δεν θες να. Ή άμα κάτσεις σε μια θέση συγκεκριμένη, να πάει να κάτσεις στην ίδια θέση, ξέρω εγώ, κάτι τέτοια πράγματα. Θέσεις είναι μπαμ. Δεν αλλάζουμε δηλαδή συνέχεια. Άμα σε ένα μάτς δεν έρθει και κερδίσετε, ξέρω εγώ, 27-0, θα της πεις να μην ξανάρθει? Όχι. Έχει γίνει και αυτό, αλλά έχει γίνει και το αντίθετο. Οπότε δεν είναι γούρι αυτό. Οπότε εμείς μια ευκαιρία έχουμε. Παιδιά, μας στην επόμενη χάπη θα την πουλάρουμε μετά. Λοιπόν, πάμε στο μάτς το οποίο είναι νομίζω το πιο πολύ συζητημένο μάτς των τελευταίων ετών για διάφορους λόγους. ΠΑΟΚ ΑΕΚ, εκεί που η ΑΕΚ ουσιαστικά κερδίζει το πρωτάθλημα. Τι έγινε σε εκείνο το μάτς? Δηλαδή, πολλά έχουν συζητηθεί. Ότι ο Κομίνης πήρε την απόφαση πίσω, έγινε ότι πιέστηκε λόγω του ότι τρέξαν πάνω του οι παίχτες της ΑΕΚ. Εσύ που ήσουν εκεί. Βασικός. Ναι, δηλαδή ήσουν πρωταγωνιστής. Έχεις να μας δώσεις μια εξήγηση. Τι σφύριξε ο διαιτητής αρχικά, τι είδε, τι έκανε? Τι καταλάβαινες, παιδί μου? Εγώ καταλάβαινα τη στιγμή που μπήκε το γκολ, γιατί ο επόπτης όταν μπαίνει το γκολ φεύγει, πάει στη σέντρα, δεν πήγαινε. Άρα για να μην πήγαινε, ήταν μέσα του, πώς να το πω. Είχε την αμφιβολία. Σίγουρο, είχε την αμφιβολία. Εντάξει, και όταν βλέπεις ότι ο επόπτης έχει την αμφιβολία, είναι φυσιολογικό να προστατευτείς. Και αυτό το έχω πει. Ο Λαμπρόπουλος είχε δει τη φάση. Ναι, ο Λαμπρόπουλος ήταν κοντά στη φάση και έλεγε για offside κτλ. Και αυτός ήταν που έτρεξε δηλαδή στον επόπτη και του έλεγε ότι είναι offside. Γιατί τον έβλεπε, αν πήγαινε στη σέντρα, δεν νομίζω ότι υπήρχε κάτι. Αλλά όταν βλέπεις και τον επόπτη να μένει, είχε την αμφιβολία μέσα του για τη συγκεκριμένη φάση. Τελικά εσύ μετά που το είδες, έτσι το έχεις δει, θεωρείς ότι είναι offside? Ναι, το έχω πει, ναι, θεωρώ ότι είναι offside. Γιατί κάνει κίνηση προς την μπάλα. Όποιος κάνει κίνηση προς την μπάλα, έχουμε δει πάρα πολλά γκολ και τώρα με το VAR να. Άρα δεν είναι offside επειδή εμποδίζει το τερματοφύλακα. Θεωρείς ότι είναι offside επειδή πάει να βρει με τα κουνάκι. Ναι, πάει να βρει τα κουνάκι. Και εγώ αυτό πιστεύω, το έχω πει κιόλας ότι για μένα είναι offside, αλλά. Κάποιοι λένε ότι πάει να ανοίξει τα πόδια, ας πούμε. Αφού κάνει το τακουνάκι, φαίνεται το τακουνάκι. Εγώ μαζί σου είμαι. Το έχω δει 500 φορές. Αφού κάνει την κίνηση με το τακουνάκι, κάνει κίνηση προς την μπάλα. Δηλαδή το πρόβλημα δεν είναι ότι είναι φάουλ στον τερματοφύλακα. Και φάουλ. Και τον τερματοφύλακα εμποδίζει. Τώρα, άμα δεις παιχνίδια με VAR, και μόνο μπροστά τον τερματοφύλακα αν κάθεται και πάει μπάλα δεξιά και το φάει, σηκώνει offside γιατί εμποδίζει τον τερματοφύλακα. Το πεδίο του τερματοφύλακα. Και ας μην έρθει καν σε επαφή με την μπάλα, αλλά εκεί κάνει και κίνηση για την μπάλα. Εγώ έχω τώρα διπλή ερώτηση. Ξεκινάω με την πρώτη, η οποία είναι η εξής. Όλο το σκηνικό το οποίο ακολούθησε. Έγινε ό,τι έγινε με τον πρόεδρο του ΠΑΟΚ, αυτά. Αν θες σχολιάζει, δεν θες σχολιάζει, ό,τι θες κάνεις. Αλλά πώς το έζησες? Πώς το έζησες? Αν είδες κάτι από το γήπεδο, φαντάζομαι ότι δεν είδες τίποτα. Εγώ είδα την κίνηση. Την κίνηση μόνο. Την κίνηση το είχα πει
και στα παιδιά μέσα ότι το πίστευα ότι έχει πιστόλι. Γιατί είχα δει τον πιστόλι δεν το είδα, αλλά είδα την κίνηση. Είδες το χέρι. Είδα, έκανα έτσι, αλλά δεν κοίταξε εκεί γιατί φύγαμε μέσα μετά. Ναι, Εντάξει, λογικά, φαντάζομαι ότι ναι. πήγε να το καλύψει. Και όχι ναι, να. και Ναι. Όχι, ναι, δεν είπαμε. Εντάξει. Καλή μόνο, ναι, προφανώς. Ναι. Και να μην του πέσει κάτι Προφανώς τέτοιο. και ούτως ή άλλως το λογικό είναι ότι το ξέχασε ο άνθρωπος. Δεν είναι ότι ήθελε να. Οκ, αλλά άλλο θέμα αυτό. Εγώ πάω στην ερώτησή μου είναι η εξής, ότι αυτό το κλίμα ότι τρομοκρατηθήκαμε, γιατί είναι κάτι το οποίο έχει γίνει πλέον ανέκδοτο για τον ΠΑΟΚ, ότι το κοροϊδεύουν, ας πούμε. Οι τρομοκρατημένοι και οι τρομοκρατημένοι και ότι δεν θέλουν να βγουν κτλ. Αυτό το τρομοκρατηθήκαμε και δεν βγαίναμε. Είναι απόφαση των παικτών, το συζητούσατε μεταξύ σας, το σας το είπε η διοίκηση, τι συμβαίνει εκείνη. Όχι, μα το είδαμε μόλις μπήκαμε στα ποδητήρια. Γιατί έπαιζε παντού αυτό το πράγμα. Εντάξει. Δηλαδή τώρα να καθόμαστε να συζητάμε τι. Αν βγαίναμε έξω που μπήκε ο πρόεδρος με ένα πιστόλι, δεν είπα εγώ ότι το έβγαλε και μας σημάδεψε. Αλλά γίνεται μια συζήτηση τώρα για ποιο λόγο. Δηλαδή και μόνο που το συζητάμε μου φαίνεται πολύ, πολύ περίεργο. Δηλαδή σαν να μην έγινε τίποτα. Όχι, αυτό εγώ ρωτάω. Αυτό έγινε. Πώς, δηλαδή το παρουσιάζουμε ότι θα πούμε σε Ότι λίγο ότι και είχε και ένα βγείτε μπουκαλάκι τώρα. νερό. Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί φτάνουμε στα άκρα δηλαδή για κάτι τέτοιο. Και πώς μπορούμε να το παρουσιάζουμε σαν κάτι απόλυτα φυσιολογικό, ενώ δεν είναι. Σωστό. Η συζήτηση μετά που προκύπτει για το πρωτάθλημα της ΑΕΚ, η αμφισβήτηση της ύπαρξής του και η αμφισβήτηση της καθαρότητάς του ενδεχομένως, ενοχλεί. Γιατί ας πούμε, ο Κονέ, για παράδειγμα, έχει πει ξεκάθαρα ότι με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό που λέει ο ΠΑΟΚ, με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό που έχει πει η Ειρήνια. Εσύ πώς το εισπράττεις? Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Και αυτοί κάποιο λόγο θα έχουν να λένε τέτοια πράγματα. Εμένα δεν με απασχολεί καθόλου. Γιατί ήμασταν η καλύτερη ομάδα με διαφορά εκείνη τη χρονιά στο πρωτάθλημα. Οπότε, ό,τι και να λέει ο καθένας. Και μέσα στην Τούμπα, άμα δούμε και τα στιγμιότυπα, έχουμε χάσει 3-4. Το μάτς εκείνο είναι. Ναι, το μάτς εκείνο που τα ξεχνάμε όλα, έτσι. Γιατί κοιμηθήκαμε με. Πώς το λένε? Με κεκλεισμένον. Και με κεκλεισμένον, με συν 2 πόσο ήταν, συν 3 και ξυπνήσαμε -1 και το στάδιο γεμάτο. Αλλά μπήκαμε μέσα και μέσα στο παιχνίδι δείξαμε ότι είμαστε ανώτερη ομάδα. Γιατί εμείς είχαμε τις ευκαιρίες. Ο ΠΑΟΚ δεν δημιούργησε κάποια ευκαιρία. Ναι. Μια υποθετική ερώτηση, έτσι. Αν ήσουν να παίξεις του ΠΑΟΚ, πιστεύεις ότι θα τα βλέπεις αλλιώς τα πράγματα? Δηλαδή τους δίνεις κάπου ένα δίκιο στο ότι χάσαν το πρωτάθλημα με αυτόν τον τρόπο που εγώ δεν λέω αν είναι σωστός ή όχι. Προφανώς και η κάθε πλευρά μπορεί να έχει τη δικιά της άποψη. Αλλά αν ήσουν παίκτης του ΠΑΟΚ, θα ένιωθες μια μικρή αδικία? Όπως είπα, δεν κατακρίνω. Γιατί και πριν με ρώτησε αν με ενοχλεί, δεν με ενοχλεί, ό,τι και αν λένε. Εγώ πιστεύω αυτό το πράγμα, αυτή την αλήθεια. Τώρα, γενικά δεν μπορούμε να συμφωνούμε όλοι στα πάντα. Είναι πολύ πιθανόν, αν ήμουν και εγώ στον ΠΑΟΚ, να είχα διαφορετική άποψη. Και αλλιώς είναι να συζητιέται σε μια ομάδα πράγματα, αλλιώς την άλλη. Οπότε ο καθένας έχει την άποψή του, είναι απόλυτα σεβαστή. Ποτέ δεν θα κατακρίνω κάποιον για την άποψη που έχει. Αλλά και αυτοί θα σεβαστούν και τη δική μου άποψη, γιατί άνθρωποι είμαστε και θα διαφωνούμε και θα συμφωνούμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πες μου λίγο την άποψή σου για τον Παναγιώτη Κονέ, γιατί κάνει μια νέα αρχή τώρα στην ΑΕΚ, με ένα νέο ρόλο, μια δύσκολη πιεστική θέση. Ήσασταν και δωμάτιο. Ήσασταν και στις συμπαίκτες και δωμάτιο τώρα που το μαθαίνω. Οπότε έχεις μια τριβή με το θέμα, δηλαδή έχεις άποψη. Ναι, ήμασταν δωμάτιο για ένα χρόνο αυτόν που ήρθε. Βοήθησε πάρα πολύ την ομάδα εκείνο το διάστημα που ήταν. Γιατί η εμπειρία του ήταν πολύ μεγάλη και πάντα σε μεγάλες ομάδες χρειάζονται έμπειροι παίχτες μέσα στα αποδυτήρια. Και κράταγε πολλές ισορροπίες ανάμεσα στους παίχτες. Αυτό νομίζω κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Και όλοι δηλαδή τον θέλαμε και τη δεύτερη χρονιά μετά, εντάξει, αλλά υπήρχαν κάποια θέματα με το συμβολαιό του και πάει λέγοντας. Θεωρώ ότι μέχρι στιγμής από το πώς παρέλαβε την ΑΕΚ με το πώς είναι τώρα υπάρχει διαφορά στην ομάδα. Έφερε πολύ ποιοτικούς ποδοσφαιριστές. Έχει ανέβει επίπεδο η ομάδα. Δεν έχει καμία σχέση με πέρσι και σε θέμα νοοτροπίας. Θεωρώ ότι έχει πολλά στοιχεία του χαρακτήρα του που μπορούν να κάνουν τη διαφορά πάνω σε αυτό το κομμάτι. Βέβαια είναι διαφορετικά όπως ξέρω εγώ τον Παναγιώτη από άλλο πόστο είναι τώρα. Δεν έχω καθημερινή τριβή μαζί του, αλλά θεωρώ ότι όσα βλέπω αυτή τη στιγμή στο χορτάρι στους αγώνες, ότι έχει κάνει ήδη δουλειά στην ομάδα. Και σε θέμα νοοτροπίας, αλλά και σε θέμα ποιότητας παιχτών που τους έφερε στην ομάδα. Μαζί με τον Γιώργο Παπαδημητρίου. Ναι. Λοιπόν, θα έχεις ερώτηση για να πω δύο-τρία κουιζάκια. Λοιπόν, με ποιον προπονητή έχεις τις περισσότερες κίτρινες κάρτες και τις 2 από τις 3 αποβολές της καριέρας σου? Και εδώ να σημειώσω ότι ο Σιώπης, που του λέμε ότι παίζει
πολύ επιθετικά και αυτά και είναι έτσι aggressive, δεν έχει καμία αποβολή. Ποτέ. Καλά, και εγώ μία. Η μία ήταν μούφα, η άλλη με τη Βίντι ήταν μετά το μάτς. Α, ναι, αυτή ήταν μετά το μάτς. Ναι. Μία ήταν με τον Πλατανιά τότε με τον Άρη, μούφα. Και εντάξει, με τη Βίντι είναι η στιγμή. Απευθείας ήταν. Απευθείας κόκκινη. Με ποιο προπονητή, Ουζουνίδη. Ναι, έχει 19 κίτρινες. Η διαφορά με τον δεύτερο είναι πολύ μεγάλη. Δηλαδή με τον Ουζουνίδη θα μου πει έχει και πολλά μάτς μαζί, το OK είναι, αλλά η διαφορά με τον δεύτερο είναι πολύ μεγάλη. Με ποια ομάδα έχει ρεκόρ 11-0-2 σε 13 μάτς, δηλαδή έχει 11 νίκες σε 13 μάτς και τις έχει βάλει 7 γκολ στην Ελλάδα. Και έχεις βάλει. Λεβαδιακός. Το βρήκε. Εντάξει. Άμα έχει βάλει 7 γκολ. Κόντρα σε ποια ομάδα έχει ρεκόρ 1-1-5. Μία νίκη, μία ισοπαλία, 5 ήττες. Δεν έχει ούτε γκολ ούτε assist κόντρα σε αυτήν την ομάδα. Έχει πάρει 4 βαθμούς. Ή μπορεί να είναι και κύπελο, αλλά α πούμε ότι είναι πρωτάθλημα. 4 βαθμούς. Μια νίκη, μια ισοπαλία, 5 ήττες. Με την Τρίπολη. Ατρόμητο. Δεν ξέρω. ΑΕΚ. ΑΕΚ, Πω, το ξέχασα τελείως. Σκεφτόσαι σαν παίξεις ΑΕΚ. Ναι. Λοιπόν, ποια ημερομηνία κάνεις ντεμπούτο με τον Αστέρα και ποιο μάτς? Με τις ημερομηνίες δεν πάω καλά. Είναι με την ΑΕΚ κάνω ντεμπούτο. Μπαίνεις αλλαγή για 6 λεπτά, 18 Τετάρτου του 10. Και ένα τελευταίο, 2 τελευταία μάλλον. Κόντρα σε ποιον αντίπαλο έχεις τις περισσότερες κίτρινες? 5 είναι. 5, τι έγινε. Δεν ξέρω. ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ, Και ένα τελευταίο, πόσα γκολ και assist έχεις με την ΑΕΚ σε όλες τις διοργανώσεις? 26 γκολ. 22. Κι άλλο. Στρόγγυλο είναι πολύ. 20. Και assist Θα σου δώσω ένα περιθώριο, ένα πάνω, ένα κάτω. 18. 12. 15. 13. Καλά είμαστε. Λοιπόν, θα κάνω εγώ σήμερα την ερώτηση στο Αριστοτέλη. Ναι, κάντε να ναι. Κάνουμε αλλαγή. Λοιπόν, είναι μια ερώτηση που την κάνουμε σε όλους τους συνεφτεξιαζόμενους. Ναι. Ποιος είναι ο παίχτης που έπαιξες μια φορά απέναντί του ή σε επίσημο μάτς είτε σε προπόνηση και σε δυσκόλεψε τόσο πολύ, σε ξεφτέλησε εντός εισαγωγικών, Ναι. που πήγε σπίτι και λες πρέπει να γίνω καλύτερος, πρέπει να δουλέψω περισσότερο. Πώς μου το έκανα αυτό, πώς δεν μπορούσα να τον πιάσω, δεν... Εκεί που κατάλαβες ότι το επίπεδο ανεβαίνει, ρε παιδί. Θα σου πω 2. Γιατί εντάξει, με τον έναν δεν είχα τόσο μεγάλη επαφή στο παιχνίδι. Ο ένας είναι ο Αλκάνταρα, που ήταν στην Bayern, που προσπαθούσε μια ομάδα μετά από ένα σημείο να τον ρίξει κάτω. Όχι να του πάρει την μπάλα, φάουλ. Και δεν μπορούσε να του κάνει ούτε φάουλ. Αλλά δεν είχα πολύ συνεχόμενη, γιατί έπαιζα αριστερό εξτρέμ. Ήμουνα με τον Γκίμιχ, ο οποίος βαριότανε. Αυτός, ναι, κάποια στιγμή στο ΆΚΑ παλεύαμε με κλωτσιές, τέτοια, ούτε έπεφτε. Ναι. Και έναν που έχω περάσει δύσκολα, δεν μπορώ να πω ότι με έχει ξεφτυλίσει, αλλά το καταλάβαινα γιατί τον έπαιξα έξυπνα, είναι ο Λεμινά που παίζει στη Γαλατάσαράι. Ναι. Και Εθνική Γαλλίας κάποτε, καλός παίκτης. Και Γιουβέντος, 17-18 χρονών, ναι, είναι θορυκτό. Ναι. Τώρα με την Αλάνια. Πήγαινα να το μαρκάρω, πρώτη φάση από κοντά έτσι. Πετάει την μπάλα, κάνει αυτό. Έφυγες. Δεν τι έγινε. Μετά το κάνεις έτσι. Καθόταν εκεί και τώρα παίζεις έτσι. Από απόσταση. Ναι, έκανε διαφορά τεράστια. Τσιμέντο και πέρναγε μπορεί 4 παίχτες έτσι. Για πλάκα δηλαδή. Ήθελε απόσταση και να τον έχεις. Ναι, να τον πηγαίνεις βηματάκια πίσω δηλαδή. Πολύ καλός παίχτης. Αυτοί οι Του δύο. Τιάγκο είναι ταλέντο ή είναι η δουλειά του? Δηλαδή όλο αυτό είναι και λίγο όμως έμπνευση, λίγο φαντασία, λίγο. Συνδυασμός είναι, ναι. Φαίνεται εντάξει, αφού με το που τον βλέπεις αυτό μόνο πώς περπατάει και τρέχει, καταλαβαίνεις ότι είναι παιχταράς. Φαίνεται δηλαδή. Και μετά εντάξει, είναι και δουλειά που είναι το κορμί του που είναι τόσο δυνατό. Σου λέω αλήθεια, δεν κάνω πλάκα ότι προσπαθούσαμε να το ρίξουμε κάτω και δεν έπεφτε. Πολλά πράγματα. Ο Σιώπης που μας έλεγε για τον Μπουσκέτς, τώρα με την Ισπανία, που δεν έπαιζε νομίζω. Ναι, πήγε και 10 λεπτά. Είπε ο Σιώπης στον Μπουσκέτς που πήγε 10 λεπτά μέσα. Γιατί κάποια στιγμή λέει: πάμε λέει, να τον κάνουμε σάντουιτς 3 άτομα, κάνει ένα έτσι, ξέρω εγώ, την αφήνει και φεύγει. Και λέει: άντε. Δηλαδή, και με την Ισπανία φαινόταν ας πούμε, ότι υπάρχουν. Τους έπαιξε στο έξω. Δεν τους έπαιξε στο έξω. Αυτή είναι ώρες που λες ότι δεν μπορώ να πάρω την μπάλα. Αφήστε με να παίξω. Δώστε μου την μπάλα να παίξω. Έχουν 70-80% κατοχή σε κάθε μάτς. Δεν είναι τρομερά εκνευριστικό ώρες αυτό? Ναι, ειδικά αν παίζεις επιθετικός, γιατί αν παίζεις αμυντικός,
ουσιαστικά είσαι όλη την ώρα Focus. Ναι. focus. Όταν είσαι επιθετικός, τρέχεις να μαρκάρεις και ξέρεις ότι θα έχεις 180-190 παλμούς όταν σου έρθει η μπάλα ότι πρέπει να κάνεις κάτι. Όχι κάτι φοβερό, να πάρεις ένα φάουλ για να ξεκουραστεί η ομάδα. Αυτό είναι το χειρότερο. Γιατί ρε παιδί μου θα την πάρει την μπάλα 5 φορές. 6. Δηλαδή πρέπει να μετράνε. Max. Και πρέπει να είσαι έτσι. Όπως Να έλεγε κοντρολάρεις. ο Πέλκας μας έλεγε, για παράδειγμα, ότι στο μάτσο με την Chelsea, την Πάοκ Chelsea, μας έλεγε ναι, ότι ο Ρούντιγκερ κάποια στιγμή τον έβλεπε να τρέχει γύρω-γύρω. Τον παίζανε κορόιδο με την Chelsea. Και του λέει, και του κάποιον τον πιάνει Ρούντιγκερ και του λέει: Τι τρέχεις, αδερφέ, δεν πάρει ποτέ. Αυτό. Αν σε γλεντάνε κιόλας. Δηλαδή μετά είναι διπλά εκνευριστικό, φαντάζομαι. Και φοβερός ήταν και ο Ζορζίνο που είχα παίξει με την Ιταλία. Α, και για τον Ζορζίνο μας είπε ο Πέλκας. Φοβερός. Δεν του παίρνει την μπάλα με τίποτα. Εκεί που λέγεις την παίρνει, έκανε τάκ. Ήτανε εντάξει, είχε σαν τη μύγα, είχε πίσω μάτι. Δεν μπορούσες δηλαδή να το. Εκεί είναι το κλικ που λες το άλλο επίπεδο. Ναι, τα βλέπεις. Είτε σε στοιχεία. Εντάξει, ο Ζορζίνο δεν είναι ότι είναι ο δυνατός, ο εκρηκτικός παίχτης, ο έτσι. Αλλά είναι ο παίχτης που είναι η λέξη που λέμε τράπεζα, αυτός. Τράπεζα. Δεν πρόκειται να τη χάσει ποτέ. Δεν πρόκειται να την πάρεις με τίποτα. Ό,τι και να κάνεις. Με τίποτα όμως. Ναι. Λοιπόν, επειδή για την εθνική έχουμε μιλήσει στο κοινό βίντεο του Τάσου με τον Μανώλη, το οποίο θα μπει στο Doku Vlogs και μπορείτε να το δείτε, έχει μπει ήδη μάλλον, για να τα λέμε σωστά. Πάμε τώρα να πούμε 2-3 ερωτησούλες και να κλείσουμε να κάνουμε το Q&A. Λοιπόν, αγαπημένος προπονητής ever. Αυτόν που θα ήθελες να έχεις πάντα σε όλες τις ομάδες σου. Φανσκίπ. Έλα ρε. Ναι. Καλό, είδηση. Πιο τσιγκούνης παίχτης που είχες ποτέ. Συμπαίχτης, τσιγκούνης συμπαίχτης, δεν έσπαγε τάλιρο. Βγαίνει απ' έξω και δεν πλήρωνε ποτέ. Μπες σε ξένο για να μην. Δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. Ωραία, πιο large. Large έχω. Έχει σταματήσει τώρα βέβαια, αλλά έχω. Δεν πειράζει, πες. Γυαλούσεις. Πού πες στον εργοτέλη, θυμάσαι και τι έχω. Γυαλούσεις, Ναι. Δεν καταλαβαίνεις. Το άλλο άκρο. Τι, δηλαδή δεν άφηνε κανένα να πληρώσει Το τίποτα. άλλο άκρο, το άλλο άκρο. Μπορεί να είχε. Παράδειγμα, εντάξει, έπαιρνε λεφτά, μπορεί να έχει π.χ. 200 ευρώ περάσει το μήνα, να βγαίνατε έτσι έξω, να λέγανε 200 ευρώ λογαριασμούς. Θα έκανα αυτό, θα πληρώνω και την άλλη. Θα την έβαζε με γαναρίζι και τέτοια. Κυμπάρεις. Ναι, πολύ. Άλλο άκρο όμως. Τώρα τσιγκούνι δεν θυμάμαι. Γκρινιάρης, πιο γκρινιάρης πήγες ποτέ. Σιώπης. Σίγουρα. Τώρα αυτό λες για να τον πειράξεις ή ισχύει όντως. Σιώπης. Τόσο πολύ, Βέβαια έχει κάνει. Έχει κάνει πρόοδο, ναι, αφού έχει τον ψυχολόγο. Όχι πρόοδο, τρομερή εξέλιξη. Anger management του κάνεις εδώ πέρα. Τρομερή εξέλιξη. Ναι. Όχι, μπορεί να είναι κι άλλος, αλλά δεν πειράζει, λέω το Σιώπη. Γιατί μου ήρθε έτσι μπαμ. Θέλω να μου πεις λίγο για ένα θέμα που είχε προκύψει τώρα προσφάτως κιόλας με έναν τηλεσχολιαστή, έναν μεγάλο σε ηλικία που είπε κάποια πράγματα για σένα, για ένα ταξίδι αναψυχής που έκανες, που ήταν κοντά σχετικά. Τι έγινε, πώς το εισέπραξες όλο αυτό, δηλαδή, γιατί η μέρα μου κάνει ότι έφυγα από την Ελλάδα για να αποφύγω αυτή την χαζομάρα και έρχομαι εδώ και πάλι έχω αυτές τις. Δεν ασχολούμαι καν. Πλέον δεν μ' αγγίζουν καν. Να ασχοληθώ με ότι πήγα στη λίμνη αυτή, στο Ουζουγκόλ και έπαθα σοπλάγιο. Να πεις ότι έπαθες μια θλάση, θα σου πω άντε. Δηλαδή ότι έπαθες σοπλάγιο και επειδή είχες πάει ταξίδι, αν μπούμε τώρα στη διαδικασία να το συζητήσουμε και χάρη του κάνουμε, να σου το πω έτσι. Πραγματικά του κάνουμε χάρη, οπότε. Αυτός αυτό είπε δηλαδή. Ναι, ότι πήγα. Και το είχε πει σε ένα φίλο του ότι εγώ θα τραυματιζόμουν και έπαθα σοπλάγιο. Δηλαδή, άμα πας μέσα στα μάξι, δεν είσαι στο πλάγιο. Να μην πάμε στη λίμνη, γιατί να πάμε στη λίμνη. Θα πάτε στο πλάγιο, σίγουρα. Οπότε ήταν εντελώς αδιάφορο. Ναι. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω κάτι για τα λεφτά. Το ποδόσφαιρο φέρνει λεφτά. Φήμη, δόξα, αναγνωρισιμότητα, περπατάς στον δρόμο, είδαμε τι γίνεται με σένα. Καλά, εσύ εδώ είσαι, είπαμε, Κριστιάνο Ρονάλντο και ο Σαλάχ της τραπεζίτας. Δεν υφίσταται αυτό που συμβαίνει. Είναι βασικά στα όρια του τρομακτικού. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Μπορεί να μην το πιστεύετε, αλλά δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Δηλαδή είναι το καλό, περνάω καλά, μ' αρέσει και είμαστε στο τρομακτικό. Δηλαδή είμαστε σε αυτό το. Λοιπόν, τα λεφτά, πώς τα διαχειρίζεσαι, όχι τι κάνεις με τα λεφτά σου, αλλά πώς έχουν έρθει ξαφνικά, έκανες επενδύσεις, έκανες σπατάλες. Πώς τα διαχειρίστηκες? Θα σου πω. Και αυτή την ερώτηση δεν μου την έχουν ξανακάνει. Αποκλειστικό κι αυτό. Έτσι, αποκλειστικό γι' αυτό. Εντάξει, τώρα να σου πω κάτι. Εσύ ξέρεις, μας έβαλες στο σπίτι σου γιατί ξέρεις ότι είμαστε κάτι διαφορετικό. Ναι, αλλιώς δεν θα σας έβαζα. Αλλιώς θα ήμασταν στο σασέρ μέσα. Αυτά γίνονται σε κάτι γήπεδα. Θα σου πω. Μέχρι στιγμής στη ζωή μου δεν έχει έρθει ο χρόνος και η κατάσταση που να έχω πεινάσει. Ποτέ. Το διάστημα που όλοι περνούσαμε δύσκολα και η οικογένειά μου τότε με την κρίση και αυτά, που δυσκολευόταν ο πατέρας μου, αν και δεν με είχε αφήσει
χωρίς λεφτά ποτέ και τέτοια. Ήταν το διάστημα που έγινα επαγγελματίας, οπότε μετά μπορούσα να ζω μόνος μου. Και η οικογένεια έχει παίξει ρόλο σε αυτό το κομμάτι, γιατί με εμπιστευόταν πάρα πολύ με τα λεφτά ο πατέρας μου, αλλά ήξερα ότι δεν είμαι σπάταλος να κάνω. Δηλαδή, μπορεί να βγαίνα έξω, σκέψου και πριν πόσα χρόνια, μου δίνει 50 ευρώ. Μου δίνει έτσι 50 ευρώ, εγώ τι να παίρναμε και κάτι να κερνούσα, είχα άλλα 30 ευρώ να περάσω. Τα περνούσα δηλαδή μια εβδομάδα. Άρα εκεί στον Αστέρα που έβγαινε το βράδυ, τι σόδες έπινες? Αυτό ήταν πιο μετά. Είχε λεφτά. Τότε είχαμε λεφτά, ήμασταν καλά. Οπότε τι θέλω να σου πω για τα λεφτά, ότι μπορεί να κάνω κάποια παραπάνω πράγματα κτλ. Κάνω τώρα σε σχέση με ό,τι έκανα πιο παλιά, αλλά δεν έχει αλλάξει κάτι μέσα μου όσον αφορά τη διαχείριση και ότι παίρνω. Άμα θέλω κάτι και τότε άμα ήθελα κάτι, θα το πάρω. Ό,τι και αν είναι αυτό. Π.χ. όμως δεν έχω τρέλα με αμάξια, δεν μ' αρέσουν τα αμάξια. Έχεις τρέλα με ρούχα? Με παπούτσια έχω πολύ. Και με ρούχα τώρα αρχίζω λίγο. Με παπούτσια έχω τρέλα πολύ, δηλαδή μπορώ να πάρω παπούτσια και ειδικά με ποδοσφαιρικά. Ναι, και ποδοσφαιρικά. Με ποδοσφαιρικά έχω τρέλα. Πόσα έχεις? Ο μικρός. Έχω και τώρα 5-6 ζευγάρια, 7, κάπου εκεί. Αλλά και είναι το μοναδικό πράγμα που είμαι τσιγκούνης. Ναι. Στα ποδοσφαιρικά. Σου φαίνονται ακριβά, Όχι, τσιγκούνης να δώσω, όχι να πάρω. Ναι, δεν έχω θέμα. Να δώσεις στους φίλους σου και σε αυτά. Να δώσω, δηλαδή να μου πει, δηλαδή πρέπει να είναι. Να έρθει ένα παιδί και να σου πει δώσ' μου. Προσπαθώ να το. Αλλά είναι επειδή πιο μικρός. Αλλά ξέρω από τι είναι, επειδή πιο μικρός ήθελα. Γιατί ήξερα όλοι τι φοράνε απ' έξω, τι παπούτσια. Και δεν τα είχα, γιατί εντάξει δεν ζητούσα, ήταν πολύ ακριβά. Τότε κάποια Nike και τα λοιπά. Γι' αυτό νομίζω ότι δίνω, αλλά ρε παιδί μου δυσκολεύομαι. Ενώ κανονικά να δυσκολευτώ γιατί, αφού έχω κι άλλα ζευγάρια. Δεν μπορώ να αποχωριστώ παπούτσι. Δεν σε έχουν αλλάξει σαν άνθρωπο τα λεφτά που ήρθανε. Αυτό είναι το ρεζουμέ της. Όχι, δεν το θεωρώ. Ό,τι έκανες πριν κάνεις και τώρα. Ναι, γιατί ποτέ δεν είχα τρέλα με τα λεφτά. Δηλαδή να κάνω. Δεν μπορώ να πω όμως ότι δεν μου έχουν δώσει μια πολύ μεγάλη άνεση. Και ειδικά εδώ τώρα που είσαι. Δηλαδή θεωρώ ευλογία να μην σκέφτεσαι πόσα λεφτά θα χαλάσεις. Καταλάβεις. Δηλαδή να πάω, π.χ. ήμουνα τώρα στην Αθήνα 2 εβδομάδες με τις θεραπείες και το καλοκαίρι και δεν σκεφτόμουν δηλαδή να χαλάσω αυτά γιατί εντάξει είμαι πολύ άνετα. Όσον αφορά επιχειρηματικά, έχω κάνει κάτι επιχειρηματικά με τον αδερφό μου μαζί, μια αγορά και προσπαθώ τώρα να βρω μια ανάλογη ευκαιρία να επενδύσω πάλι κάτι άλλο. Είναι κάτι που θες να διαφημίσουμε, να το χαϊπάρουμε ή είναι όχι, εντάξει. Δεν είναι κανένα μαγαζί δηλαδή. Όχι. Κάνει ξενοδοχείο, τίποτα σαν τον Μπέλκα. Όχι. Για να κλείσουμε κανένα δωμάτιο τώρα. Να πάρουμε καμιά τιμούλα καλή. Ναι, οπότε πάνω σε αυτό. Ναι, γιατί δεν θα παίζουμε μια ζωή ποδόσφαιρο. Είναι και μετά το τι πρέπει να κάνεις και το πώς να φτιάξεις τη ζωή σου για μετά το ποδόσφαιρο για να έχεις ένα σταθερό εισόδημα. Ζω για τη στιγμή που κάποιος θα πει ναι, τα λεφτά με άλλαξαν, έχω γίνει μαλάκας. Δηλαδή, ζω γιατί αυτή τη στιγμή θα έρθει αυτός να το πει από πρώτος. Λοιπόν, ο Σιώπης τον ρωτάμε, μας του λέμε δίνεις την κάρτα στη γυναίκα του. Εσύ δεν είναι η γυναίκα σου, είναι η σύντροφός σου. Να πάει, ας πούμε, δίνεις την κάρτα σου να παψονίσει. Λέει ποτέ. Εσείς σε αυτή τη φάση ή δεν έχετε αυτή τη σχέση, ενώ δεν το ζητάει και αυτή δεν. Όχι, έχω, αλλά δεν μου ζητάει, αλλά της έχω εμπιστοσύνη σε αυτό το κομμάτι με τα χρήματα. Γιατί βλέπω το πώς αντιδράει και τι κάνει και της έχω εμπιστοσύνη γιατί είναι λογική και αυτό πάνω απ' όλα είναι λογική με τα χρήματα. Δεν είναι σπάταλη, άμα θέλει να πάρει κάτι εννοείται θα το πάρει. Ναι. Ωραία, μία τελευταία ερώτηση, διπλή. Όταν έπαιζες μπάλα μικρός που είπες ότι ήσουν με μια μπάλα, ποιον ποδοσφαιριστή έβλεπες και έλεγες θέλω να γίνω σαν κι αυτόν? Αντριάνο. Αντριάνο? Ναι. Έλα ρε. Πάντα, γιατί εντάξει. Γιατί αυτός ήταν. Είχα κι άλλους. Τώρα σου λέω παίχτη που εντάξει είχε αριστερό πόδι. Αυτό έβλεπα εγώ. Δεν καταλάβαινα τότε ότι είναι. Ναι, έβλεπα Ίντερ, Champions League μόνο γι' αυτό. Μόλις έβγαινε αλλαγή. Μόλις έβγαινε αλλαγή, έφευγα. Ναι. Ήθελα να δω παίχτες που να είναι παρόμοιο στυλ. Δηλαδή δεν μπορούσα να δω έναν άλλο που να ήταν π.χ. κάπως αλλιώς. Ναι, σε Σιώπη, Ροναλντίνιο π.χ. που ήταν. Που ήταν τελικάτος. Θεός, εντάξει, δεν λέμε, αλλά ήθελα να βρω ένα παίχτη που να ταιριάζει στο στυλ να μπορώ, ρε παιδί μου, να δω. Να ταυτιστώ ακριβώς. Λοιπόν, και τελευταία ερώτηση. Έχει φτάσει ο Τάσος Μπακασέτας στο επίπεδο που παίζει την καλύτερη μπάλα αυτή τη στιγμή? Έχουμε να δούμε κι άλλες 28 χρονών. Έχουμε να δούμε καλύτερο Τάσο που νομίζω ο καλύτερος Τάσος θα μας δώσει και ένα boost να πάει η εθνική σε μια τελική φάση.
Θεωρώ ότι τώρα, μέχρι πριν τον τραυματισμό, αλλά γενικά αυτή τη χρονιά, ότι είμαι στο πικ μου. Ναι. Ότι είμαι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και νοητικά κυρίως, γιατί αυτό είναι πιο σημαντικό από το αγωνιστικό κομμάτι. Όχι, όμως θεωρώ ότι έχω ακόμα ένα 10 με 15% βελτίωση. Νιώθω ότι το έχω. Σου ευχόμαι στο καλύτερο. Λοιπόν, εγώ έχω άλλες δύο ερωτήσεις για να κλείσουμε. Η μία είναι, σε ανησύχησε ποτέ ο σωματότυπός σου? Δηλαδή, ανησυχούσες γιατί φαινόσουν λίγο να έχεις κάποια κιλά παραπάνω? Δεν ξέρω αν είχες, τι φαινόταν, σου λέω. Το δούλεψες διαφορετικά, ήταν κάτι που σε προβλημάτιζε? Είναι κάτι που σε προβληματίζει και τώρα, γιατί μας είπες πίσω από τις κάμερες ότι αν φάω λίγο παραπάνω θα φανεί? Ο κάθε ποδοσφαιριστής έχει να παλέψει με δικά του πράγματα και το τι πρέπει να κάνει. Μπορεί άλλοι να έχουν πιο συχνούς τραυματισμούς. Εγώ, δόξα τω Θεώ, το κορμί μου είναι φανταστικό σε αυτό το κομμάτι. Αυτό που πρέπει να προσέξω πάρα πολύ είναι το θέμα της ποσότητας του φαγητού κτλ. Είναι κάτι που πλέον έχω καταλάβει ακριβώς πώς είναι το κορμί μου και προσπαθώ μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία να είμαι προσεκτικός και να το κρατάω σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Από εκεί και πέρα, σίγουρα είμαι και ένα βαρύ κορμί αγωνιστικά, όμως θεωρώ ότι αυτό το ισορροπώ πάρα πολύ με την προπόνηση. Η προπόνηση νομίζω ότι κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Μεγαλύτερη ακόμα και από το φαγητό και από το βοστρό, το πόσο καλά προπονημένος είσαι, μετά φαίνεται και μέσα στο γήπεδο. Θα ήθελες να ήσουν πιο γρήγορος, πιο ευκίνητος ίσως? Δηλαδή, τι θα διάλεγες, να έχεις ένα λιγότερο καλό αριστερό πόδι και να είσαι πιο γρήγορος, ή όπως είσαι τώρα? Παλαιότερα αυτό το σκεφτόμουν πάρα πολύ, ότι δεν είμαι τόσο ευκίνητος, δεν κάνω, αλλά πλέον αγαπώ τον εαυτό μου όπως είναι, από αυτό που είναι. Γιατί όντως μπορεί να μην είμαι τόσο ευκίνητος, τόσο εκρηκτικός, αλλά έχω άλλα στοιχεία που πλέον έχω μάθει να βγάζω τα καλά μου στοιχεία προς τα έξω και να μην φαίνεται τόσο έντονα, π.χ. το ότι να μην είμαι γρήγορος, να μην έχω τόσο έκρηξη, να μην πηγαίνω στο ένας εναντίον ενός. Οπότε θεωρώ ότι για να κάνεις και τη διαφορά και να πας ένα βήμα παραπάνω, αποδέχεις τον εαυτό σου όπως είναι και προσπαθείς μέσα από τα θετικά στοιχεία που έχεις στο παιχνίδι σου να τα βελτιώσεις και να τα πας ένα βήμα παραπέρα. Και τέλος, είσαι άνθρωπος ο οποίος γενικά μιλάει, δηλαδή και για πολλά θέματα και για ζητήματα λίγο διαφορετικά εκτός ποδοσφαίρου. Γενικά όμως είσαι και ένας άνθρωπος που από ό,τι καταλαβαίνω και σε έχω ζήσει, προσέχεις. Δηλαδή τι λες. Η σχέση με τους δημοσιογράφους ποια ήταν? Δηλαδή, σου έχουν κάνει λάθη, δεν τους γουστάρεις, κάποιους γουστάρεις, κάποιους δεν γουστάρεις? Μας γουστάρεις σίγουρα πάντως. Εντάξει, εμείς δεν λέω για μας, γιατί εμείς δεν μπλεκόμαστε με το ρεπορτάζ και την καθημερινή τριβή. Ενώ, πώς είναι αυτό το κομμάτι στην Ελλάδα? Ήταν κάτι που σου άρεσε το πώς είχε διαμορφωθεί? Ήταν κάτι που δεν σου άρεσε το τρόπο που σου μιλούσαν? Δεν θεωρώ ότι με είχαν φέρει ποτέ σε δύσκολη θέση και αν το κάνουν, ξέραν ότι θα πάρουν μια απάντηση που θα τους φέρει αυτούς σε δύσκολη θέση. Γιατί πλέον μπορώ να το διαχειρίζομαι αυτό και να καταλαβαίνω ποιος προσπαθεί να μου κάνει κακό. Ότι έχουν υποθεί από ορισμένους κάποιες στιγμές πράγματα, ανακρίβειες, αλλά όχι όσον αφορά το ποδόσφαιρο, γιατί όπως είπα, ο καθένας έχει την άποψή του. Για σένα μπορεί να είμαι άσχετος, για σένα μπορεί να είμαι καλός, αυτό δεν έχει να λέει. Αλλά γενικά να προσπαθείς να σπηλώσουν κατά κάποιο τρόπο το όνομά μου, αλλά δεν είχα ασχοληθεί. Το ότι με ενοχλεί πάρα πολύ συγκεκριμένοι δημοσιογράφοι στην Ελλάδα είναι γεγονός. Δηλαδή, με ενοχλεί όταν κάποιος γράφει όχι αυτά που πιστεύει, γράφει με δόλο ή για να κάνει κακό, για να προωθήσει έναν άλλον. Αυτό με ενοχλεί. Αλλά η αντικειμενική δημοσιογραφία νομίζω ότι χρειάζεται και αν με ρωτάς για αν έχω επαφές με πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους, κρατάω κάποιες επαφές. Αλλά που δεν συζητάμε για άλλα θέματα. Όχι δηλαδή για το ελληνικό πρωτάθλημα και γενικά. Έχω κάποιους, δύο πρέπει να είναι, ένας-δύο, που μιλάμε έτσι μία στο τόσο για γενικά θέματα, όχι μόνο θέματα ποδοσφαίρου. Ναι, αλλά ότι δεν μου αρέσει η δημοσιογραφία στο μεγαλύτερο ποσοστό της, στην πλειοψηφία τέλος πάντων, είναι γεγονός, γιατί νομίζω ότι δεν υπάρχει αντικειμενικότητα σε ό,τι γράφεται, αλλά τα γράφουν απλά γιατί μπορεί να έχουν κάποιο κέρδος ή δεν ξέρω. Είναι χρωματισμένη η αθλητική ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Θεωρώ ότι σε αυτό το κομμάτι είναι λίγοι οι δημοσιογράφοι που κάνουν τη διαφορά. Και χαίρομαι γιατί δείχνει ο κόσμος τώρα ότι. Πώς να το πω, ότι. Όχι αποστασιοποιείται, ότι με αυτούς που είναι λίγο πιο αντικειμενικοί είναι προς το μέρος τους και τους επιβραβεύουν και τους παρακολουθούν, να το πω έτσι. Και αυτό είναι κάτι πολύ, πολύ θετικό, γιατί όπως λένε, το έχω ξαναπεί, όπως λένε για μας ότι έχουμε
πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης για τα νέα παιδιά και την κοινωνία και είναι γεγονός γιατί είναι το πιο δημοφιλές άθλημα και όλοι το παρακολουθούν. Έτσι είναι και οι δημοσιογράφοι που οι περισσότεροι δεν το έχουν καταλάβει αυτό ακόμα. Ναι. Ότι με την άποψη που θα γράψετε εσείς, που θα πείτε αύριο μεθαύριο που έχετε 500.000 views, θα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που ταυτίζονται με την άποψή σας. Σωστό. Άρα η άποψή σας. Το βλέπουμε και στα μηνύματα που μας στέλνουν. Κι ας είναι λάθος, αλλά να είναι αντικειμενική από το τι πιστεύει ο καθένας από εσάς. Να μην πηγάζει από κάποιο Να μην δόλο, πηγάζει ναι. από κάπου δόλο και από κάποιο συμφέρον. Και αυτό είναι σημαντικό. Γιατί πραγματικά υπάρχουν άνθρωποι που ταυτίζονται με δημοσιογράφους και είναι φυσιολογικό. Λέω, εγώ μου αρέσει ο τάδε. Αυτόν θα κοιτάω. Ναι. Και ταυτίζομαι με αυτό που κάνει. Οπότε και η ευθύνη των δημοσιογράφων είναι τεράστια. Ισχύει. Όπως είναι η δική μας, είναι και αυτή και η δική τους. Ισχύει. Εμείς είμαστε αντικειμενικοί, πιστεύεις? Εκτός από το Σιώπη, νομίζω ότι είστε αντικειμενικοί. Πλάκα. Όχι, ναι, εντάξει. Είναι και του στυλ το χαβαλέ που είναι ωραίο και περνάει και να μιλάμε και σοβαρά. Όλα χρειάζονται. Και το σοβαρό δεν είναι και μόνο χαβαλέ. Να κάνουμε χαβαλέ. Έχει χαβαλέ ρετάς όμως. Ναι, εννοείται. Όχι, αυτή είναι μια τάκα. Πώς βλέπεις το γεγονός, Παναγιώτης, πώς βλέπεις το γεγονός ότι όσο ήσουν στην ΑΕΚ δεχόσουν άσχημη κριτική από μεγάλη μερίδα του κόσμου? Το ότι πολλοί πήραν θετικά τη φυγή σου, αλλά τώρα σε αποθεώνουν και μιλάνε για λάθη στη διαχείριση της περίπτωσής σου. Εντάξει, θεωρώ ότι δεν μπορώ να πω ότι έχουν και άδικο, γιατί την τελευταία χρονιά πριν φύγω, ενώ ξεκίνησα πολύ καλά, μετά δεν είχα κάνει και τόσο καλά παιχνίδια. Αλλά όπως έχω πει, καταλάβαινε και ο κόσμος ότι σαν εξτρέμ είχα πιάσει τα βάνη για το διάστημα, το καταλάβανα κι εγώ. Οπότε τώρα είναι διαφορετικά τα πράγματα, γιατί υπάρχουν άλλα αποτελέσματα από ότι όταν ήμουν στην ομάδα. Για να προεκτείνω λίγο την ερώτηση, πολλοί ρωτάνε αν θα ξαναγύριζες ποτέ στην ομάδα της καρδιάς σου, έτσι λένε οι φίλοι, για να παίξεις στην Αγία Σοφιά. Ναι, ποτέ δεν ξέρεις πώς θα φέρνει, αλλά αυτή τη στιγμή μ' αρέσει να σου πω την αλήθεια που είμαι στο εξωτερικό. Για τώρα δεν το σκέφτομαι. Ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται, αλλά προς το παρόν για κάποια χρόνια δεν σκέφτομαι να γυρίσω πίσω. Μια ερώτηση τώρα που μου έρχεται εμένα. Φαντάζομαι ότι όπως το είπες πριν, το να παίζεις τα πλάγια πλέον δεν είναι κάτι που θες. Έτσι, δεν ξέρω αν ήθελες και ποτέ βέβαια, αλλά η θέση σου είναι και η δεύτερος φόρος, ας πούμε, 10 ας πούμε. Δηλαδή δεν θες να παίζεις πλέον extreme. Να. Okay. Ήθελες παραπάνω να το αναλύσω. Καλά ήταν. Λοιπόν, ο Γρηγόρης έχει μια ωραία ερώτηση. Μάνταλος ή ο Μουρκ? Διαφορετική παίχτη, διαφορετική θέση. Δεν μπορώ να επιλέξω τώρα. Να μου πει για δύο συγκεκριμένους δηλαδή, που να παίζουν την ίδια θέση, οκ. Ο ένας είναι δεξί extreme, ο άλλος είναι πιο πολύ οχτάρο δεκάρι. Δεν παίζουν την ίδια θέση. Έχεις παίξει και back half? Ναι, δύο μάτς. Όντως, σε ποια ομάδα? Στην ΑΕΚ. Και πώς σου φάνηκε? Όλη πλευρά. Δύσκολα. Καλό, Μπα. Ήθελε βρεφμόνη. Δεν είναι για μας. Δεν είναι για τα βαριά κορμιά αυτό. Πώς είχε ζήσει το μάτς Πλατανιάς Άρης, λέει ο φίλος ο Στέφανος? Εντάξει, αυτή ήταν από τα πολύ κακά παιχνίδια, να σου το πω έτσι, της καριέρας μου. Μεγάλη αδικία ό,τι έγινε και μετά με τις κόκκινες που δεν είπε κανείς τίποτα. Για κάποιο λόγο φάγαμε 4 αγωνιστικές και για τον γκολ που ουσιαστικά δεν είχε περάσει τη γραμμή και μέτρησε. Όλο αυτό το παιχνίδι ήταν πολύ κακή ανάμνηση. Λοιπόν, αν δεν ήσουν δεκάρι, τι θέση θα ήθελες να παίζεις, λέει ο Πάνος? Φορ. Επιθετικός μπροστά, Ναι, σκοράρεις. μπροστά, Καλά, ναι. θα σκοράρεις περισσότερες φορές από ό,τι σκοράρεις τώρα στην τραπεζότα, πιστεύεις? Δεν ξέρω. Άμα έφτιαχνα και το κεφάλι και το πήγαινα σε ένα καλό επίπεδο, σίγουρα. Μπαράλες, κορυφαίο κεφάλι ever. Κορυφαίο. Πολύ τρομερό κεφάλι, αλλά το ξέρετε κιόλας, ήταν και Αστέρα Τρίπολης και Άρη, ο Ντότζι. Ναι, αλλά εννοείς τώρα από κομμωτικής πλευράς του Ντότζι, γιατί είναι κοντός. Όχι, ρε, τι πιο Είχε άλμα, κομμάτι. είχε Είδα και έστειλε την μπάλα με 500 χιλιόμετρα. Άντε, Με το που έκανε κεφαλιά, νομίζω ότι έφυγε τέτοιο. Με Βίδα. μπαζούκα. Σαν το Λιβάη τώρα, δηλαδή, κάπως έτσι. Όχι, ρε. Ο Λιβάη Λιβάη είναι ψηλά. πολύ αλτικός. Ναι, έχει φοβερό άλμα. Αλλά ο Ντότζι Ο άλλος είχε δύναμη. έκανε κεφαλιά. Αυτά εδώ πίσω πρέπει να. Δεν ξέρω, λες και ένα μποξέρ. Κάτι τέτοιο είχε. Δεν λένε. Ναι. Ποια είναι τα 3 top αγαπημένα σου γκολ με τη φανέλα της ΑΕΚ? Ναι, θα πω Ολυμπιακό, Βίντι που ήταν πολύ σημαντικό, αλλά και με Λεβαδιακό που ήταν ουσιαστικά φιέστα στο Άκα που ήταν το γήπεδο γεμάτο. Ο Λάζαρος ρωτάει ποια είναι η πιο δύσκολη έδρα στην Ελλάδα. Καραϊσκάκη. Καραϊσκάκη. Ναι. Έλα, ρε. Ο φίλος ο Γκάιγκου σου λέει τι έχεις να πεις σε όσους θεωρούν πως δεν έχεις τεχνική και ευληγησία. Εντάξει, τεχνική ρε παιδιά, μην με σκοτώνετε. Ευληγησία, εντάξει, το δέχομαι. Αλλά τεχνική, μην. Να είμαστε κάπου άνθρωποι. Με δηλαδή. διαλύσατε τώρα. Ο Λουκ Στυλ λέει είναι ο αγαπημένος τερματοφύλακας.
Αυτή είναι η ερώτηση παγίδα τώρα γιατί. Ναι, γιατί μου είχε χαρίσει ένα γκολάκι. Ναι, Το φάουλ, το φάουλ, ωραίο. Ο φίλος ο Γιώργος λέει: θέλει οπωσδήποτε μια ιστορία με Μελισσανίδη. Μια αστεία ιστορία, μια ατάκα, κάτι ρε παιδί μου. Καμιά κίνηση από το Μελισσανίδη, κάτι σας αγόρασε κάτι, σας πήγε κάπου, κάτι το οτιδήποτε ας πούμε. Με τη μνήμη σου έχω πει δεν τα πάω πολύ καλά. Δεν θυμάμαι κάτι. Κάτι μετά το πρωτάθλημα, μπήκε μέσα, σας είπε: ξέρω εγώ, μπράβο παιδιά, πάρτε από 1 εκατομμύριο ευρώ καθένα. Λέμε τώρα. Καλά, είπαμε κι εσύ. Ναι, λέω, δεν ξέρω. Τζορτζ Λούκας το έκανες. Επιστημονικής φαντασίας. Star Wars, ναι. Πρόστιμο. Όχι, η αποθέωση. Αν θυμάμαι, παιχταράδες είστε ρε. Μπείτε μέσα ρε, λέει, φάτε τους παιχταράδες είστε. Από ένα μάτς με τον Ολυμπιακό μπορεί να ήταν το κύπελλο. Λοιπόν, ο Δημήτρης λέει άρετα Σάρα και έχει κίτρινη και μαύρη καρδούλα. Πόσο διαφορετική είναι η ζωή στην Τουρκία, ρωτάει, και αν έχει δεχτεί ποτέ κάποια ακραία συμπεριφορά λόγω καταγωγής. Επειδή Τουρκία, Ελλάδα. Όχι, εντάξει, διαφορετικά από την Ελλάδα και από το ότι έχουμε συνηθίσει, από τον τρόπο ζωής δηλαδή με τα καφέ και αυτά δεν υπάρχουν τόσο πολύ εδώ. Και όπως είπα, συμπεριφορά όχι, το ακριβώς αντίθετο. Πολύ αγάπη από την αρχή. Με τι βίσμα τον έχρισε τον αρχηγό της Εθνικής Ελλάδος? Καλή ερώτηση αυτή. Δεν ξέρει. Τι βίσμα να πούμε. Κάποιος άλλος το έβαλε για σένα, όπως στο στρατό. Ναι, κάπως έτσι. Κάπως έτσι θα γίνει. Από ψηλά που λένε. Από ψηλά. Είπες και τόσο. Α, και μια απλή τώρα, εντάξει, μια κουβέντα λέει για τον Σουλή Παπαδόπουλο που τον είχε στον Άρη. Τι άνθρωπος, είναι λίγο παρεξηγημένος και λίγο κάποιοι τον αγαπούν. Δηλαδή νομίζω τον αγαπούν και τον μισούν, δεν υπάρχει μέση λύση. Ναι, έτσι νομίζω. Εντάξει, αν τον έχεις προπονητή, ήταν πολύ προστατευτικός ως προς τους παίκτες. Καλές αναμνήσεις έχω. Και εμένα δηλαδή και το διάστημα που πήγα, μου τόνωσε την αυτοπεποίθηση και την ψυχολογία. Μου είχε μιλήσει πολύ ωραία, όπως είπα. Έντονος είναι πολύ στις αντιδράσεις του και σε αυτά. Ατάκα φανταστική. Φανταστική δηλαδή και σε προπονήσεις τέτοια με το ζόρι να κρατιάσεις τα πόδια σου. Έδινε στην ομάδα ωραία άβρα κτλ. Ναι, ωραία vibes. Ο Πάνος Σταματόπουλος ρωτάει: περισσότεροι τον έμαθαν στον Πανιόνιο, οι μίστες τον ξέρουμε όμως από τη Θύελλα Πετρίου. Θα τη βοηθήσει να ανέβει κατηγορία ποτέ? Δηλαδή, όταν επιστρέψει, ας πούμε, πίσω. Εντάξει, δεν το σκέφτομαι. Μακάρι να βγαίνουν και νέα παιδιά. Εγώ αυτό θέλω. Σωστό. Στην ομάδα του χωριού. Αλλά είπα, η ομάδα είναι βαριά φανέλα πολύ. Λέει ο φίλος ο Βάλτορ, τι περιλαμβάνει η καθημερινά η διατροφή σου καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας? Δηλαδή, υπάρχει ένα πρόγραμμα στάνταρ? Ναι, υπάρχει. Πλέον, όσο είμαι πιο μακριά από τα παιχνίδια, αποφεύγω πολύ υδατάνθρακες, δηλαδή ρύζι, μακαρόνια δεν τρώω, ρύζι, πατάτες κτλ. Δηλαδή προσπαθώ μόνο να πρωτεΐνη με κάποια σαλάτα, αυγά, ομελέτα, κρέας, κοτόπουλο, μοσχάρι κτλ. Με σαλάτα. Όσο δεν έχεις μπει στο full πρόγραμμα της Ναι, όσο είμαι πιο μακριά από τα παιχνίδια, όσο πάω πιο κοντά στα παιχνίδια, αρχίζω λίγο και βάζω λίγο παραπάνω υδατάνθρακα και τέτοια για ενέργεια για το παιχνίδι. Ωραία. Και επειδή ρωτάνε πάρα πολλοί φίλοι του Πανιωνίου, αν έχεις κάποια γνώμη για το τι βιώνει τώρα ο Πανιώνιος, αν μιλάς με κάποιους ή αν βλέπεις, ρε παιδί μου, έχεις ενημερωθεί, και πώς το εκλαμβάνεις αυτό, έτσι, ότι μια ιστορική ομάδα. Ναι, νομίζω για κανέναν δεν είναι ωραίο μια τόσο ιστορική ομάδα να βρίσκεται σε αυτές τις κατηγορίες και να παλεύει να ανέβει τις κατηγορίες και με τόσα προβλήματα. Τον Κοντοέ ακολουθώ, που τον ξέρω και από τον Αστέρα που ήμασταν μαζί και έχουμε μια καλή σχέση. Από το Instagram περισσότερο, μαθαίνω κάποια πράγματα. Μακάρι να γυρίσει η ομάδα το συντομότερο δυνατόν. Γιατί όλες και οι ομάδες έχουν την ανάγκη να παίξουν απέναντι στον Πανιόνιο. Θεωρώ ότι να βρουν μια καλή διοίκηση, καλό προσωπικό, καλούς παίχτες και να ανέβει, γιατί από τον Πανιόνιο έχουν βγει πάρα πολλοί ποδοσφαιριστές. Παιδιά, πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ που ήρθατε μέχρι εδώ. Για να δείτε και εμένα και το Μανώλη, το εκτιμήσαμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι περάσαμε πολύ ωραία. Είπαμε αρκετά πράγματα, είχατε και τα αποκλειστικά που σας αρέσουν πάρα πολύ. Είχαμε το 3-0 ημίχρονο που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στα χρονικά, γιατί κερδίζαμε πάντα με 200 παλμούς έτσι, μέχρι το 94, αγάλματα. Οπότε ελπίζω να σας ξαναδούμε, να πάνε όλα καλά με την ομάδα. Θα κάνει σημαντικό παιχνιδάκι, τα έχουμε πει αυτά. Εύχομαι καλή συνέχεια. Να συνεχίσετε αυτό που κάνετε με την ίδια όρεξη και την ίδια δίψα. Και εύχομαι ό,τι καλύτερο από εδώ και έπειτα. Στο Euro να πάτε για να έρθουμε. Αυτό θέλουμε. Αυτό θα είναι ό,τι καλύτερο. αποκλειστική. Και νομίζω θα μπορέσουμε να το κάνουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.